Καλησπέρα σας και καλή εβδομάδα. Είμαστε στην αντίστροφη μέτρηση για τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Όπως λέμε εμείς εδώ συχνά στην Crete TV, είναι η γιορτή της τοπικής αυτοδιοίκησης, γιατί όλοι εμείς καλούμαστε να επιλέξουμε είτε σε πρώτο είτε σε δεύτερο βαθμό τους τοπικούς μας άρχοντες. Αυτούς τους ανθρώπους που μπορούμε να τους συναντήσουμε, μπορούμε να τους μιλήσουμε και μπορούμε να τους μεταφέρουμε από πρώτο χέρι τα προβλήματά μας. Το θέμα είναι και το αθηνοκεντρικό κράτος να μπορεί να ακούσει και να ενισχύσει τον παρεμβατικό ρόλο της αυτοδιοίκησης, έτσι ώστε όλα να γίνουν καλύτερα. Αυτό εμείς ευχόμαστε για όλες τις δημοτικές αρχές, αλλά και τη νέα περιφερειακή αρχή που θα προκύψει μετά τις εκλογές του Οκτωβρίου. Η απόψινή βραδιά έχει άρωμα Λασιθίου. Φιλοξενούμε έναν πολύ δυναμικό Δήμο, έναν Δήμο με πολλά χαρακτηριστικά, έναν όμορφο Δήμο, με ενδοχώρα, με παραλία, με δυναμική τουριστική βιομηχανία, εξαιρετικό πρωτογενή τομέα, αλλά όπως σε όλους τους Δήμους της Κρήτης, εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Εμείς εδώ απόψε θα επιζητήσουμε από τους υποψηφίους δημάρχους της Ιεράπετρας να μας μιλήσουν για το καλύτερο. Το αν θα σας πείσουν, αυτό θα φανεί στις εκλογές της 8ης Οκτωβρίου. Παρουσιάζω ευθύς αμέσως τους 4 συμπολίτες σας από την Ιεράπετρα που διεκδικούν τη δική σας ψήφο στις εκλογές της 8ης Οκτωβρίου. Μαζί μας ο Δήμαρχος Ιεράπετρας και εκ νέου υποψήφιος Δήμαρχος με τον συνδυασμό Ιεράπετρα Νέα Πορεία, ο κύριος Θεοδόσης Καλατζάκης. Καλησπέρα σας κύριε Καλατζάκη, καλώς ορίσατε. Καλησπέρα κύριε Δασκαλάκη, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ο υποψήφιος Δήμαρχος, επικεφαλής του συνδυασμού Δήμος Ιεράπετρα Προοπτική για το μέλλον, ο κύριος Γιάννης Γουλιδάκης. Καλησπέρα σας κύριε Γουλιδάκη, καλώς ορίσατε. Καλησπέρα και εσείς. Σας. Καλή θέαση. Η υποψήφια δήμαρχος με τη Λαϊκή Συσπήρωση, κυρία Μαρία Κοτσιφάκη. Καλησπέρα σας κυρία Κοτσιφάκη, μοναδική καλησπέρα. Κυρία στο πάνελ. Καλησπέρα. Και μαζί μας ο υποψήφιος δήμαρχος Ιεράπετρας, με το συνδυασμό Ιεράπετρα μαζί για τον τόπο μας, ο κύριος Μανώλης Φραγκούλης. Καλησπέρα σας κύριε Φραγκούλη, καλώς ορίσατε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα στους τηλεθεατές της Ιεράπετρας που μας παρακολουθούν και εύχομαι καλή τηλεθέαση. Και ως ήθιστε θα ξεκινήσουμε με τον δήμαρχο και εκ νέου υποψήφιο τον κύριο Καλατζάκη. Θα ήθελα στην πρώτη τοποθέτησή σας να είστε πάρα πολύ σύντομοι για να προλάβουμε μέσα στις επόμενες 2 ώρες να αναδείξουμε όσο το δυνατόν περισσότερα θέματα, να πω στους φίλους από την Ιεράπετρα αλλά και στους τηλεθεατές που έχουν ενδιαφέρον για την Ιεράπετρα ότι μέσα σε 2 ώρες είναι εξαιρετικά δύσκολο να προσεγγίσεις όλα τα ζητήματα του Δήμου. Θέλω λοιπόν να ζητήσω εκ των προτέρων συγγνώμη εφόσον κάποια από τα ερωτήματά σας δεν μεταφερθούν. Όμως οι τηλεφωνικές γραμμές ανοίγουν 2-8-10-38.000, ώρα αιχμής στην Crete TV, ομάδα μας και η σελίδα μας στο Facebook. Δασκαλάκης@cretetv.gr, το mail της εκπομπής για τα ερωτήματα που θα μεταφέρονται σε εμένα και όσο το δυνατόν περισσότερα από αυτά θα τα μεταφέρω στους 4 υποψηφίους. Κύριε Καλατζάκη, στις 31 Δεκεμβρίου ολοκληρώνεται η αυτοδιοικητική σας θητεία για αυτήν την περίοδο, την αυτοδιοικητική. Από 8 Οκτωβρίου διεκδικείται εκ νέου την ψήφο των ιεραπετριτών. Θέλω να μου πείτε ποιο είναι αυτό το έργο, ποια είναι αυτή η παρέμβαση που σας κάνει να νιώθετε ότι μπορώ να κοιτάξω τους συντοπίτες μου στα μάτια. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θέλω να ξεκινήσω εκφράζοντας τα θερμά μου συλληπιτήρια στους ανθρώπους οι οποίοι έχασαν τη ζωή τους σήμερα στη Λιβύη. Παράλληλα θέλω να πω ότι συμπαραστεκόμαστε στον αγώνα για το νοσοκομείο της Ιτίας και όχι μόνο για το νοσοκομείο της Ιτίας, αλλά και ειδικά για το νοσοκομείο της Ιεράπετρας, γενικά στα νοσοκομεία του Νομού Λαστείου που υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Βέβαια, η υποστήριξή μας στους ανθρώπους οι οποίοι αγωνίζονται δεν είναι με τον τρόπο που το κάνει ο κύριος Λαγουδάκης. Ο κύριος Γουλιδάκης. Διότι βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή από τη μία συμπαραστέκεται στον αγώνα για τα νοσοκομεία, στο νοσοκομείο της Ιτίας. Από την άλλη βλέπουμε ότι προσπαθεί με κάποιο τρόπο να αποδυναμώσει το νοσοκομείο της Ιτίας προκειμένου να έχει κάποιους υποψηφίους στο ψηφοδέλτιό του. Δημοκρατία έχουμε. Καλά κάνει, ο καθένας μπορεί να βάλει όποιους θέλει υποψήφιους, αλλά να μην κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας. Γιατί? Μισό λεπτό για να κατανοήσω, γιατί λέτε για να το καταλάβω και εγώ. Λέτε ότι ο κύριος Γουλιδάκης αυτή τη στιγμή λειτουργεί με έναν τρόπο ενίσχυσης του νοσοκομείου της Ιεράπετρας, αποδυναμώνοντας το νοσοκομείο της Ιτίας για το καλό του συνδυασμού του, αυτό λέτε. Για το καλό του συνδυασμού του και μόνο το κάνει, διότι το νοσοκομείο της Ιεράπετρας δεν ενισχύεται με 2 γιατρούς ούτε με 10. Εξάλλου έχουμε 2 γιατροί οι οποίοι έρχονται, σε σύντομο χρονικό διάστημα φεύγουν. Το νοσοκομείο της Ιεράπετρας θέλει συνεχή διεκδίκηση, χρειάζεται αγώνες για να μπορέσουμε να
το κρατήσουμε και να λειτουργεί, γιατί ανοιχτό είναι, αλλά πρέπει να λειτουργεί και κανονικά. Εμείς δεν είδαμε πουθενά σε καμία κινητοποίηση τον κύριο Γουλιδάκη, ούτε να παίρνει θέση όταν ήταν αντιπεριφερειάρχης για τα νοσοκομεία του Νομού Λαστείου. Βέβαια, τότε οι προτεραιότητες του κυρίου Γουλιδάκη ήταν άλλες, διότι τότε ήθελε να κατέβει βουλευτής. Από εκεί μετά, βέβαια, που άλλαξαν τα πράγματα και έφερε η κατάσταση τον έφερε για να διεκδικεί την δημαρχία στο Δήμο της Ιεράπετρας, ξαφνικά θυμήθηκε ότι αγαπάει την Ιεράπετρα. Γιατί πρέπει να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Η αλήθεια είναι ότι εμείς που υπηρετούμε τόσα χρόνια το Δήμο της Ιεράπετρας, όχι μόνο αγαπάμε και στηρίζουμε την προσπάθεια την οποία κάνουμε, να υπενθυμίσω σε όλους τους τηλεθεατές ότι είμαστε εμείς που μεγαλώσαμε γεωγραφικά το Δήμο της Ιεράπετρας, χωρίς να είναι κάποιος και να στηρίξει αυτή την προσπάθεια σε δύσκολες εποχές. Είμαστε εμείς που έχουμε κάνει 70 εκατομμύρια έργα αυτή τη στιγμή και είναι άλλα 30 εκατομμύρια έργα σε αξιολόγηση σε δύσκολη περίοδο, όπως ήταν οι αλλαξοκυβερνήσεις, αλλά και η περίοδο του COVID, αλλά και η ενεργειακή κρίση, η οποία έφερε αύξηση στις τιμές σε όλα τα έργα και στις προμήθειες στο Δήμο, γενικά στους Δήμους, με αποτέλεσμα να έχουμε να διαχειριστούμε μια δύσκολη κατάσταση τα τελευταία χρόνια. Παρά τα αυτά, έχουμε κρατήσει το Δήμο ψηλά, κάνουμε συνεχώς έργα. Έργα τα οποία φαίνονται, δεν είναι έργα τα οποία είναι στο σιρτάρι, είναι έργα δημοπρατημένα που υλοποιούνται, όχι απλά εξαγγελίες, και φυσικά συνεχίζουμε αυτή την προσπάθεια. Κλείνοντας λοιπόν για τα νοσοκομεία, θα πω το εξής, ότι το νοσοκομείο της Ιεράπετρας, γενικά τα νοσοκομεία του Νομού Λαστείου, χρειάζονται αγώνες, και όταν λέμε δυναμικούς αγώνες, όπως κάναμε και στην Ιεράπετρα, όπως έγινε σήμερα και στη Σιτία, προκειμένου να λειτουργούν σωστά. Αυτό το να λέμε ότι φέρουμε γιατρούς από το ένα νοσοκομείο στο άλλο και από την άλλη να χαιρετίζουμε τους αγώνες για το νοσοκομείο Σιτίας, θεωρώ ότι δεν είναι σωστό και δεν είναι πρέπον για την τοπική αυτοδιοίκηση, για εμάς που υπηρετούμε ειδικά το Δήμο της Ιεράπετρας. Θα σας πω ένα απλό παράδειγμα. Πολύ γρήγορα, κύριε Καλατζάκη. Πολύ γρήγορα θα σας πω ότι όταν εμείς απαιτήσαμε να γίνει το κλιμάκιο αστυνομικών επιχειρήσεων στο Δήμο της Ιεράπετρας, το ΚΑΕ επί αρχηγίας τότε στην αστυνομία εδώ στην Κρήτη του κυρίου Καραμαλάκη, ενώ ιδρύθηκε το κλιμάκιο αστυνομικών επιχειρήσεων, εμείς είπαμε να φέρουν αστυνομικούς από όλη την Ελλάδα ή από κάπου αλλού για να στελεχώσουν το κλιμάκιο αστυνομικών επιχειρήσεων. Δεν πήγαμε να πάρουμε αστυνομικούς από τη Σιτία για να κάνουμε το κλιμάκιο στην Ιεράπετρα, ούτε από τον Άγιο Νικόλαο. Έτσι ακριβώς με τον ίδιο τρόπο πρέπει να σκεφτόμαστε και να λειτουργούμε, γιατί ο Νομός Λαστείου χρειάζεται τη στήριξη όλων μας, αλλά η στήριξη πρέπει να είναι για τις ανάγκες που έχει πραγματικά και χρειάζεται συγκρούσεις συνεχώς με τους κυβερνώντες, όποια είναι αυτή, αν θέλουμε να πετύχουμε το στόχο μας. Εάν θέλουμε να μεταφέρουμε από το ένα νοσοκομείο γιατρού στο άλλο, με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά αυτό είναι σχέτη κοροϊδία. Είχα σκοπό να το ξεκινήσω αλλιώς, αλλά επειδή αντιλαμβάνομαι ότι υπόθηκε κάτι που αφορά τον κύριο Γουλιδάκη, βεβαίως και κύριο Γουλιδάκη, σας δίνω το λόγο για να απαντήσετε. Ευχαριστώ για το λόγο, κύριε Δασκαλάκη. Πραγματικά χαιρόμαστε που μας δίνεται ευκαιρία να αναπτύξουμε τα κριτήρια και τη μεθοδολογία που επιλέξαμε μέσα από το διάλογο, χωρίς πιέσεις, χωρίς ίντριγκες, χωρίς προσεγγίσεις με τρόπους που δεν συνάδουν με τη δημοκρατία μας και τα ήθη μας, τους ανθρώπους που στελεχώσαν το ψηφοδέλτιό μας. Έχουμε ένα στελεχωμένο ψηφοδέλτιο, το καλύτερα στελεχωμένο αριθμητικά ψηφοδέλτιο στον Δήμο της Ιεράπετρας, με διαστρωμάτωση κοινωνική, από ανθρώπους οι οποίοι στην πράξη, χωρίς να έχουν καμία όχληση παρά μόνο μία τηλεφωνική προσέγγιση, ζήτησαν να συμμετάσχουν στο ψηφοδέλτιό μας. Αντίθετα, στο ψηφοδέλτιο του κυρίου Καλατζάκη, αντιλαμβάνεται κανείς ότι αριθμητικά δεν ολοκληρώθηκαν πολλές δυνατότητες που είχε ακόμα και για το κεντρικό ψηφοδέλτιο, αλλά και για πολλές περιοχές στα τοπικά διαμερίσματα. Οι άνθρωποι οι οποίοι επέλεξαν να είναι στο ψηφοδέλτιό μας δεν είχαν. Και προφανώς γίνεται αντιληπτό από όλες τις δημοσιεύσεις που οι ίδιοι εκείνοι που περιφέρουν αυτή την προσπάθεια με σκοπό να σπηλώσουν τη δική μας διαδικασία που ακολουθούμε με ένα διαφορετικό ήθος και μια άλλη νοοτροπία για να πάμε σε ένα πραγματικό διάλογο που θα αντιληφθεί ο κόσμος τις θέσεις, τις διαφορετικές που έχουμε και τον τρόπο και τη μεθοδολογία που θα ακολουθήσουμε για να επιλύσουμε προβλήματα. Ναι, συμμετάσχουν στο ψηφοδέλτιό μας δύο γιατροί οι οποίοι επέλεξαν οι ίδιοι, χωρίς να υπάρχει καμία μα καμία από εμάς ούτε προσέγγιση ούτε πίεση, να υποστηρίξουν το συνδυασμό μας. Σε καμία περίπτωση δεν θα μπορούσα να ανεχτώ αυτή την ύβρη προς το πρόσωπό μου και την υπερβολή για την απουσία μου από τα γενικά δεδομένα και τις κινητοποίησεις σε όλο το νομό Λαστείου, αλλά ιδιαίτερα στο Δήμο της Ιεράπετρας.
Κύριε Καλατζάκη, με 13 συνεχή χρόνια στην περιφέρεια Κρήτης, προτού αναλάβετε ακόμα την διαχείριση του Δήμου της Ιεράπετρας, στις εκστρατείες της Ιεράπετρας, όλοι οι Ιεραπετρίτες γνωρίζουν ότι ήμουν παρόν από την τότε αποκεντρωμένη διοίκηση, παλιότερο διοικητικό όργανο, μέχρι και την τελευταία του Φεβρουαρίου. Αν δεν με είδατε, αντιλαμβάνεστε ότι έχετε σοβαρό πρόβλημα. Στις όλες τις κινητοποιήσεις, αλλά και σε όλες τις ενέργειες που έχουν γίνει τα προηγούμενα χρόνια για την υγεία, στις εκδηλώσεις διαμαρτυρίας του κόσμου της Ιεράπετρας, σε εκδηλώσεις διαμαρτυρίας μέσα από διαδικασίες που είχαν να κάνουν και με την περιφέρεια Κρήτης. Να σας υπενθυμίσω ότι στο Περιφερειακό Συμβούλιο, στα πρώιμα στάδια το 2010-2011, εξτράτευαν ορδές από την Ιεράπετρα και είχαν αμέριστη συμπαράσταση και από το Περιφερειακό Συμβούλιο και από όλους τους περιφερειακούς συμβούλους της Ενότητας Ιθίου. Περιτεύει λοιπόν να μιλάτε για κοροϊδία πραγματικά, όταν έχουν συμβεί γεγονότα το τελευταίο διάστημα όσον αφορά το νοσοκομείο της Ιεράπετρας, όπου πραγματικά προσεγγίζεται με την κυρία Γκάκα και όλους αυτούς που στην πράξη σήμερα δεν δίνουν στην δημοσιότητα πώς θα ξεδιπλώσουν το χάρτη της υγείας, που οδηγούν τα νοσοκομεία του νομού Λασιθίου σε μια απαξίωση συνεχώς και έχετε να πείτε για τους ανθρώπους που θέλουν να υποστηρίξουν την υγεία. Το ξεπερνάμε. Στην πορεία όχι, θα αναπτύξουμε τις υπόλοιπες προσπάθειές μας. Δεν έχω ολοκληρώσει γιατί βάλετε και άλλα θέματα. Ναι, αλλά δεν το ξεπερνάμε έτσι. Δεν έχω ολοκληρώσει όμως γιατί έχετε βάλει αρκετά άλλα ζητήματα για την απουσία. Απουσία από ένα άνθρωπο ο οποίος δραστηριοποιείται 35 συνολικά χρόνια ως φοροτεχνικός. Ζει, γεννήθηκε, μεγαλώνει στην Ιεράπετρα και έχει ασχοληθεί μέσα από ένα σωρό διαδικασίες και δραστηριότητες και θέσεις. Προφανώς αντιλαμβάνεται ο κόσμος της Ιεράπετρας που μας ακούει ότι κάποιος κοροϊδεύει πραγματικά τον κόσμο. Προφανώς, κύριε Δασκαλάκη, ο κόσμος αντιλαμβάνεται εκ του αποτελέσματος ποιος κοροϊδεύει τον κόσμο και όχι από την παρουσία μόνο στα κοινά. Γιατί όλοι αφήνουμε πίσω μας, αφήνουμε τη σφραγίδα των έργων. Θα επιστρέψω. Και επαναλαμβάνω για το νοσοκομείο ότι δημοκρατία έχουμε, βεβαίως και μπορούν να μπουν όποιοι θέλουν μέσα. Δεν είναι όμως ωραίο να το πέσει σε δύο βάρκες. Από τη μία στηρίζω και από την άλλη παίρνω γιατρούς. Αυτό εγώ δεν θα το έκανα ποτέ. Θα ήθελα να δώσουμε την ευκαιρία και να πω και κάτι σε μια άλλο, πρωτοποθέτηση. Αν μου επιτρέπετε. Θα επιστρέψω. Αν αύριο εκλεγούνε και δεν βγούνε στην παράταξη του μέσα, θα φύγουνε οι εκλεγμένοι δημοτικοί σύμβουλοι για να μπουν οι γιατροί για να έρθουν στο νοσοκομείο. Κάνω μία ερώτηση στον κύριο Γουλιδάκη. Εάν δεν είναι στη λίστα των εκλεγμένων, οι συγκεκριμένοι που είναι μπροστά από αυτούς θα φύγουν για να έρθουν οι γιατροί στο νοσοκομείο της Ιεράπετρας. Και αν έρθουν, πόσο καιρό θα μείνουν? Γιατί κάποιοι από αυτούς ήταν στο νοσοκομείο και φύγανε και τώρα θέλουν να ξανάρθουν. Κύριε Γουλιδάκη, πολύ γρήγορα, γιατί είναι απρεπές να αφήνουμε τους άλλους δύο να μιλάνε. Προφανώς σέβομαι και την κυρία Κοτσιφάκη και τον κύριο Φραγκούλη. Αλλά σε ζητήματα επί του προσωπικού οι απαντήσεις θα πρέπει να είναι άμεσες. Σε κάθε περίπτωση. Δηλώνω ξεκάθαρα. Άλλοι έχουν άλλες νοοτροπίες και άλλα ήθη όσον αφορά τη διοίκηση του Δήμου της Ιεράπετρας. Οι άνθρωποι, εάν εκλεγούν, με την ψήφο των πολιτών της Ιεράπετρας, θα έχουν συνέχεια. Εάν δεν εκλεγούν, δεν θα υπάρξουν άλλοι. Να είστε σίγουροι οι οποίοι θα δώσουν τη θέση τους γι' αυτό. Μάλιστα. Δεν έχουμε συνηθίσει σε τέτοιες λοβιτούρες και σε τέτοιες διαδικασίες. Κυρία Κοτσιφάκη, έρχομαι σε εσάς. Επικεφαλής της Λαϊκής Εισπύρωσης, βεβαίως και το θέμα της υγείας είναι τεράστιο κεφάλαιο για την Περιφερειακή Ενότητα του Λασιθίου. Θέλω λίγο να ξεκινήσουμε με το στίγμα της δικής σας πρότασης, αυτήν την πενταετή αυτοδιοικητική διαδρομή που θα ξεκινήσει από την 1η Ιανουαρίου του 2024. Πρώτα απ' όλα, πριν απαντήσω στην ερώτησή σας, κύριε Δασκαλάκη, εγώ θα απευθύνω έναν αγωνιστικό χαιρετισμό στους λασιθιώτες που σήμερα κατέβηκαν στους δρόμους και διεκδικούν δημόσια υγεία. Πήραν τη σκυτάλη και εστιακή από τους Ιεραπετρίτες, γιατί εμείς έχουμε μια πορεία αγώνων και έτσι μπορέσαμε να κρατήσουμε και μέχρι τώρα το νοσοκομείο. Κανένας αγώνας δεν πάει χαμένος. Χαμένοι είναι μόνο οι αγώνες που δεν δίνονται. Έγινε μια τεράστια διαδήλωση στη Σιτία. Συμμετείχαν από όλο το Λασίθι και σε μια εποχή λοιπόν που τα νοσοκομεία έχουν φτάσει να λειτουργούν σαν κέντρα υγείας, να υποβαθμίζονται, να μην μπορούν να παρέχουν πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμιες υπηρεσίες υγείας. Είναι πραγματικά λυπηρό να βγαίνουμε και να συζητούν, να γίνονται συζητήσεις σε τέτοιο επίπεδο. Αυτή τη στιγμή
είναι πολύ σημαντικό. Ο τομέας της υγείας είναι βασικός για μας, για την καθημερινότητά μας. Είναι βασικός γιατί βλέπουμε ότι δεν είναι μόνο η υποβάθμιση των νοσοκομείων, είναι ότι οι εργαζόμενοι μέσα, και χαιρετίζουμε και τους αγώνες όλων των εργαζομένων των νοσοκομείων, οι οποίοι και είμαστε δίπλα στους αγώνες που κάνουν για τα προβλήματα τα δικά τους, τα εργασιακά, γιατί από αυτούς εξαρτάται από εκεί και πέρα και τι παροχές υγείας θα μπορούμε να έχουμε. Λοιπόν, δεν μπορώ να καταλάβω λοιπόν αυτή τη στιγμή όταν υπάρχουν τέτοια σοβαρά ζητήματα, το να υπάρχουν κοκορομαχίες τέτοιου επίπεδου. Δηλαδή, κοκορομαχίες δεν λύνονται τα προβλήματα, ούτε της υγείας, ούτε κανένα πρόβλημα. Και μάλιστα μου κάνει εντύπωση όταν και ο κύριος Δήμαρχος, ο κύριος Καλατζάκης σαν Δήμαρχος, αλλά και ο κύριος Βουλιδάκης σαν Περιφερειακός Σύμβουλος, μια χαρά συνεργαζότανε, τις ίδιες πολιτικές υπηρετήσανε μέχρι τώρα, συμβιβασμένες πολιτικές, στην ουσία υποβαθμίζοντας εντελώς τον ρόλο της τοπικής αυτοδιοίκησης, αλλά λειτουργώντας σαν ένα μακρύ χέρι της κυβέρνησης, το έχουμε πει πολλές φορές και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτή τη στιγμή λοιπόν για ποιο πράγμα αντιπαλεύουν? Ποιες είναι οι διαφορές τους, δηλαδή τις ίδιες πολιτικές κυβερνήσανε, τα ίδια κόμματα υπηρέτησαν, τα οποία μας κυβερνούν τόσα χρόνια και τα οποία μας έχουν φέρει σε αυτές τις καταστροφικές καταστάσεις και για τα νοσοκομεία και για την καθημερινότητά μας και για την παιδεία και για ζητήματα πολύ βασικά που έχουν να κάνουν ιδιαίτερα με τον λαό, ιδιαίτερα με τους απλούς ανθρώπους, με τις λαϊκές οικογένειες που δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα, με τους φτωχούς αγρότες, με τους συνταξιούχους και με όλους αυτούς που σήμερα βιώνουν όλα αυτά τα προβλήματα. Να ξέρετε ότι στο θέμα της υγείας θα παραμείνω λίγο, γιατί βλέπω ότι υπάρχει και ένα ενδιαφέρον από την πλευρά των τηλεθεατών. Κακά τα ψέματα, το κομμάτι της υγείας είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο για κάθε περιοχή, μόνο για την Ιεράπετρα. Και να μιλάμε και για δωρεάν υγεία. Γνωρίζω ότι υπάρχει μια ευαλωτότητα στην υγεία του Λασιθίου. Οι γεραπετρίτες τουλάχιστον έχουν δείξει γιατί νοσοκομείο θέλουν. Το έχουν δηλώσει με τους αγώνες τους. Θέλουν δημόσιο δωρεάν νοσοκομείο στον τόπο τους. Θα επανέλθω σε εσάς, κύριε Φραγκούλη. Έρχομαι σε εσάς, επικεφαλής του συνδυασμού η Ιεράπετρα μαζί για τον τόπο μας. Θέλω να ξεκινήσω με ένα ερώτημα, γιατί στην πρώτη ερώτησή μου στόχος είναι να παρουσιαστείτε λίγο σαν υποψήφοι. Είστε ένας άνθρωπος αυτοδιοικητικός. Στο παρελθόν σταθήκατε και στο πλευρό του κυρίου Καλατζάκη που κάθεται εδώ δίπλα μου, του σημερινού δημάρχου της Ιεράπετρας. Τι είναι αυτό που άλλαξε και διαχωρίσατε την πολιτική σας, την πολιτική σας εισαγωγικά? Να πω αρχικά ότι είμαι στην τοπική αυτοδιοίκηση από το 1998. Εκλέθηκα πρώτη φορά το 1997 στο πλευρό του Νίκου του Χρυστοφακάκη, με τον οποίο συμμετείχα 2 τετραετίες. Δουλέψαμε αρκετά. Είχαμε μεγάλη επαφή με τον κόσμο και από τότε βλέπω ότι σε κάθε συμμετοχή μου ο κόσμος αναγνωρίζει την μεταξύ μας συνεργασία, την μεταξύ μας σχέση, και τον ευχαριστώ δημοσίως που τόσες φορές με στηρίζει. Το 2014 συμμετείχα στο ψηφοδέλτιο του Φίλου, θα το πω. Με τον κύριο Καλατζάκη έχουμε πολλά χρόνια πριν από τα παιδικά μας χρόνια φιλίες και σχέσεις. Συμμετείχα στο ψηφοδέλτιο του. Τον ευχαριστώ που με συμπεριέλαβε. Και η σχέση μας μεταξύ μας κράτησε 2 χρόνια. Οπότε ξαφνικά με απομάκρυνα από τη θέση μου. Τον ευχαριστώ που με είχε αναπληρωτή του Αντιδήμαρχου Οικονομικών Διοικητικών και ένα μεγάλο μέρος του Δήμου είχα αναλάβει, αλλά ξαφνικά έληξε η συνεργασία μας χωρίς να έχω πάρει ποτέ μια απάντηση. Δεν θέλω να κάνω το δικηγόρο του διαβόλου και προς Θεού, να κάνω το δικηγόρο του κ. Καλατζάκη, ναι. Αλλά αυτοδιοικητικά, και αυτό δεν αφορά μόνο την Ιεράπετρα, ο κάθε δήμαρχος που εκλέγεται έχει τη δυνατότητα, όπως κάνει μια κυβέρνηση, να κάνει ένα σχηματισμό. Εσείς λέτε ότι ενοχληθήκατε που δεν σας είπε τους λόγους για τον οποίο απομακρύνεστε από τη συγκεκριμένη θέση. Απομακρύνθηκα από τη θέση μου. Στο Δήμο του Ηρακλείου, ας πούμε, άλλαξαν 4 φορές οι αντιδήμαρχοι μέσα στην τετραετία. Βεβαίως. Εγώ είμαι ο μοναδικός αντιδήμαρχος στην πορεία του Δήμου που έφυγε στη διάρκεια της πορείας. Δεν είχε λήξει η θητεία μου. Η θητεία μου ήθελε ακόμα 3 μήνες να λήξει. Του ζήτησα να με αφήσει 3 μήνες να ολοκληρώσω τη θητεία μου. Η απόφασή του, δήμαρχος βέβαια είναι και αποφασίζει ο ίδιος. 3 μήνες πριν αλήξει η θητεία μου, με απομάκρυνε από τη θέση μου. Εντάξει, δικαίωμα του είναι. Πιστεύω ότι τη θέση αυτή είχα πετύχει. Το λένε και τα οικονομικά στοιχεία είναι.
Είχαμε αναλάβει το Δήμο από 0 πιστοληπτική ικανότητα και στο τέλος, στο πρώτο χρόνο αμέσως, είχαμε φτάσει σε 700.000 ευρώ δανεισμού. Ο ίδιος μου το έχει πει ότι δεν είχε κανένα παράπονο από την συνεργασία μας. Να το πω, δεν ξέρω πώς να το πω, συμφωνία χαρακτήρων, να το πω κάτι άλλο. Εντάξει, είπαμε, είναι δήμαρχος, ήταν δήμαρχος και είναι δικαίωμά του αυτές οι αλλαγές. Εγώ απλώς το παράπονο μου ήταν ότι δεν μ' άφησαν να ολοκληρώσω την πρώτη, τουλάχιστον τη θητεία μου. Τώρα κατέρχεστε διεκδικώντας τα ενία του Δήμου της Ιεράπετρας. Φαντάζομαι δεν το κάνετε επειδή βγήκατε από τη θέση που σας είχε δώσει ο κ. Καλατζάκης. Υπάρχει ένα όραμα. Προς Θεού, βεβαίως. Αν ήταν δυνατόν. Βεβαίως, ναι. Άλλωστε έχουν περάσει τόσα χρόνια. Εγώ ρεβανσιστής δεν ήμουν ποτέ μου. Κακιά δεν κρατώ σε κανένα. Πιστεύω ότι ήρθε η ώρα να πούμε κι εμείς το όραμά μας και αν ο κόσμος της Ιεράπετρας μας προτιμήσει, να το εκτελέσουμε. Λοιπόν, θέλω να πάμε λίγο με μία ερώτηση, με ένα κύκλο για το κομμάτι της υγείας. Κύριε Καλατζάκη, έχουμε δει πάρα πολλές φορές, είμαι 25 χρόνια δημοσιογράφος, θυμάμαι πάρα πολλά χρόνια να καλύπτω και όταν ήμουν στο πεζοδρόμιο της κινητοποίησης των πόλεων του Λασιθίου για τα νοσοκομεία. Υπάρχουν δύο φωνές. Υπάρχουν φωνές που λένε ότι ίσως λύση των νοσοκομείων στη Λασίθι να επιληθεί το πρόβλημα με ένα μεγάλο νοσοκομείο που θα μπορούσε να καλύπτει τις ανάγκες και τα μικρότερα νοσοκομεία να λειτουργούν επικουρικά. Όμως, στην πορεία διαπιστώνω ότι και εκεί υπάρχει διαφωνία. Και θα ρωτήσω ευθαρσώς. Η Περιφερειακή Ενότητα του Λασιθίου έχει μία ενιαία υγειονομική πρόταση ή ο κάθε Δήμος σκέφτεται πώς θα θωρακίσει το νοσοκομείο του, που για μένα είναι θεμητό. Βεβαίως και η κάθε πόλη, ο κάθε Δήμος θέλει να έχει ένα νοσοκομείο. Μακάρι να υπήρχαν νοσοκομεία σε όλες τις πόλεις. Ποια είναι η δική σας πρόταση στην επόμενη πενταετία, γιατί φαντάζομαι θα κληθεί η αυτοδιοίκηση να πάρει θέση σε αυτό. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να σου πω το εξής. Είπε η κυρία Κοτσφάκη ότι εμείς υπηρετούμε πολιτικές γραμμές και πολιτικά κόμματα. Αυτό προσωπικά για μένα δεν ισχύει. Ουδέποτε κατέβηκα υποψήφιος βουλευτής, ούτε και πρόκειται να κατέβω. Εμένα η θέση μου είναι δίπλα στο Δημότη, από το πεζοδρόμιο μέχρι το Υπουργείο. Είμαι δίπλα στους δημότες μου, στην καθημερινότητα. Θα ακούσω τα καλά, θα ακούσω και τα κακά, θα τους στηρίξω, θα συγκρουστώ με την κυβέρνηση. Τελευταία θητεία, ειδικά η τελευταία δημοτική περίοδο μέσα στον COVID, ήταν μια από τις χειρότερες θητείες για το νοσοκομείο της Ιεράπετρας. Και εμένα ως αυτοδιοικητικό μέσα στον COVID παλέψαμε. Ήρθαμε σε σύγκρουση και με τον διοικητή του νοσοκομείου και με τον τρόπο που διαχειριζόταν την κατάσταση. Απαιτήσαμε να διεκδικήσουμε πολλά μεγάλα χρηματικά ποσά για να φτιαχτεί το νοσοκομείο. Ανταυτού είδαμε να γίνονται μπαλώματα μέσα στο νοσοκομείο. Άρα λοιπόν, εγώ δεν είμαι φερόφωνο καμίας κυβέρνησης. Το τονίζω αυτό. Αυτός ο οποίος όπου και αν ανήκει, μου κάνει έργο, θα του πω ευχαριστώ. Είμαι από τους δημάρχους που έχω υπηρετήσει και το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία και το ΣΥΡΙΖΑ και ξανά τη Νέα Δημοκρατία. Έχω χρόνια εμπειρία και ξέρω πολύ καλά πώς σκέφτονται, αυτό είπατε προηγουμένως, το αθηνοκεντρικό κράτος. Εμάς, τους δημάρχους, γενικά η τοπική αυτοδιοίκηση, μας αντιμετωπίζουν ως αποσβεστήρες. Εγώ δεν το δέχομαι αυτό. Γι' αυτό υπάρχουν και συγκρούσεις με όλα τα πολιτικά κόμματα από όπου και αν προέρχονται. Βέβαια, αναγνωρίζω το έργο που γίνεται, αλλά όταν όμως θίγονται τα συμφέροντα του Δήμου της Ιεράπετρας, δηλώνω παρόν στον αγώνα συγκινητοποίησης, ό,τι και αν είναι και αυτό. Ποια θέση θα πάρει? Όσον αφορά για το νοσοκομείο. Ναι. Στο νοσοκομείο, λοιπόν, υπήρξε πρόταση πριν πολλά χρόνια για να γίνει ένα κεντρικό νοσοκομείο στην Παχιάμο. Υπήρχαν προτάσεις, οι οποίες έπεσαν όμως στο κενό. Το θυμάμαι. Ήρθαν μέσα σε μια μνημονιακή κατάσταση, έγιναν τα διασυνδεόμενα νοσοκομεία, τα οποία ουδέποτε έχουν δουλέψει ως διασυνδεόμενα. Υπάρχουν πολλά προβλήματα. Και τα οικονομικά είναι δύσκολα για το νοσοκομείο της Ιεράπετρας. Η υποστελέχωσή του είναι εμφανής. Οι αγώνες που κάνει ο κόσμος και όλοι μαζί δεν είναι τυχαίοι. Υπάρχει πρόβλημα στο νοσοκομείο της Ιεράπετρας και στα άλλα βέβαια νοσοκομεία του Νομού Λασιθίου. Άρα λοιπόν η λύση είναι μία. Αντί να συζητάμε για μεγαλόπνοα σχέδια τα οποία δεν πρόκειται να ολοκληρωθούν την επόμενη μέρα και αυτά βέβαια πρέπει να τα απαιτούμε και να τα διεκδικούμε. Παράλληλα όμως μας ενδιαφέρει η καθημερινότητα του νοσοκομείου να λειτουργεί και να παρέχει υπηρεσίες στους δημότες. Γιατί κοιτάξτε, το νοσοκομείο της Ιεράπετρας είναι ένα νοσοκομείο το οποίο εξυπηρετεί από τη Βιάνο μέχρι το Γούδουρα. Το νοσοκομείο νοτιοανατολικής Κρήτης έπρεπε να είναι ανεξάρτητο, έπρεπε να έχει το δικό του προϋπολογισμό, το δικό του προσωπικό και όχι κάθε φορά να ζητιανεύουμε προσωπικό από άλλα νοσοκομεία. Άρα η πρότασή σας είναι ένα δυνατό νοσοκομείο και επικουρικά τα μικρότερα. Το μεγάλο νοσοκομείο πρέπει η κυβέρνηση να πάρει θέση σε αυτό, να ξεκαθαρίσει ποια είναι η θέση της για ένα μεγάλο κεντρικό νοσοκομείο στον νομό Λαστείου, κάτι το οποίο δεν το κάνουμε εκ τώρα. Προσπαθούν να βάλουν
τρεις πόλεις του νομού συνεχώς να υπάρχουν προβλήματα και αντιπαραθέσεις μεταξύ μας, εμείς αυτά τα προσπερνάμε και τι λέμε. Ναι, στο μεγάλο κεντρικό νοσοκομείο, αλλά παράλληλα όμως σε αυτή τη φάση πρέπει να στηριχθούν τα νοσοκομεία της Ιεράπετρας, Σιτίας και του Αγίου Νικολάου. Είναι υποβαθμισμένα, δεν βλέπουμε αλλαγές και κάθε χρόνο πηγαίνουμε από το κακό στο χειρότερο. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Θέλω πιο σύντομες απαντήσεις από όλους σας, κύριε Γουλιδάκη. Η δική σας πρόταση, συμφωνείτε με αυτό που λέει ο κύριος Καλατζάκης? Θα σας αναπτύξω καταρχήν τη δική μου πρόταση, όπως ακριβώς έχει διαμορφωθεί μέσα από μια 13ετή συνεχή πορεία μέσα από την περιφέρεια καταρχήν, που έχω μια δυνατότητα να βλέπω εντελώς διαφορετικά τα πράγματα σε επίπεδο περιφέρειας Κρήτης συνολικά και Ανεμούλα Σιθίου. Να υπενθυμίσω ότι στην περίοδο του COVID η περιφέρεια Κρήτης έβαλε αρκετά εκατομμύρια ευρώ για να στηρίξει το σύστημα της υγείας στην περιφέρεια Κρήτης. Μέσα από τις διαδικασίες που ακολουθήθηκαν, εντάξει, σας αναφέρω ότι και τα 4 νοσοκομεία του Ανεμούλα Σιθίου ενισχύθηκαν με σκοπό, εφόσον είχαμε τις πιθανότητες να ξεφύγει τελείως ο κορονοϊός, να μπορούμε να έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε φιλοξενία ασθενών και στον ομό Λαστείου. Τότε και τα 4 νοσοκομεία ήταν χρήσιμα. Δεν υπολοιπόταν αριθμητικά των νοσοκομείων της Κρήτης. Η Κρήτη συνολικά χρειάζεται νοσοκομεία και είχαμε την τύχη τα προηγούμενα χρόνια να έχουμε τη σύσταση νοσοκομείων για τις ανάγκες των τριών διαφορετικών αστικών κέντρων που έχουν δημιουργηθεί στο Λασίθι. Η δική μας προσπάθεια, η δική μου προσωπικά φιλοσοφία είναι, πέρα το γεγονός ότι ο κ. Καλατζάκης στο πρόγραμμα της περασμένης περίοδου από το 2015 που είχε 14 που είχε διεκδικήσει το Δήμο της Ιεράπετρας, στις αναφορές του για την υγεία, την κοινωνική πρόνοια, κάνει σαφέστατο λόγο και θα ήθελα και εγώ να ρωτήσω με τη σειρά μου 13 χρόνια τώρα που ασχολούμαι με τα κοινά, ποιες ενέργειες ακριβώς στην προγραμματική του ανακοίνωση μέσω του προγράμματος στοχεύουμε στη δημιουργία ενός σύγχρονου κεντρικού νοσοκομείου στο Λασίθι, στο ανθρωπογεωγραφικό κέντρο του νομού, πλήρως εξοπλισμένο σε επιστημονικό προσωπικό όλων των ειδικοτήτων, σε συνεργασία με τους υπόλοιπους Δήμους που να εξυπηρετεί πλήρως οι υγειονομικές ανάγκες του Λασιθιώτη. Τέτοιες μεγάλες πραγματικά ανακοινώσεις έχουν γίνει κατά καιρούς. Όμως δεν είδαμε ούτε από τις κεντρικές κυβερνήσεις, ούτε από πολιτικά προσώπα που έχουν περιλάβει στο πρόσωπό τους τη στοχοποίηση, τη στόχευση, την διεκδίκηση και την απέτηση της δημιουργίας των συνθήκων. Mm-hmm. Αυτή τη στιγμή λοιπόν η δική μας τάση, θέση, άποψη είναι ξεκάθαρη. Και τα 4 νοσοκομεία που έχουμε στη διάθεσή μας, διότι υπάρχει και το Διαλυνάκιο στη Νέαπολη και υπάρχει και το Κέντρο Υγείας του Οροπεδίου Λασιθίου, εξυπηρετούν ανάγκες ασθενών. Για την υγεία τα κονδύλια πρέπει να αυξηθούν και αν αποφασίσει και όποτε αποφασίσει η κυβέρνηση να λύσει το πρόβλημα με ένα κεντρικό σχεδιασμό, με ένα κεντρικό νοσοκομείο, να πάρει αυτή τις πολιτικές ευθύνες για το πού ακριβώς μπορεί να εξυπηρετήσει καλύτερα τις ανάγκες όλου του νομού Λασιθίου. Μέχρι τότε επιμένουμε σταθερά να είναι συνεχώς ελεγχομένα, να βελτιώνονται οι υπηρεσίες που προσφέρουν και στα 4 νοσοκομεία, πρωτίστως βεβαίως για το νοσοκομείο Ιεράπετρας που εξυπηρετεί σχεδόν όλη την νότια πλευρά της μισής Κρήτης. Κυρία Κοτσιφάκη, θέλω να ακούσω τη δική σας πρόταση. Έχω ακούσει πολλούς συναδέλφους σας από την Λαϊκή Συσπήρωση να λένε ότι όλες αυτές οι τακτικές είναι τακτικές για ιδιωτικοποίηση της υγείας ακόμα και στο πιο μακρινό χωριό. Μα αυτό είναι ξεκάθαρο. Εκεί το πάνε. Όταν, και αυτό ξεκίνησε και από τα απογευματινά ιατρία. Γιατί η ιδιωτικοποίηση δεν είναι και αυτό? Και τα απογευματινά χειρουργία όταν πληρώνει ο ασθενής. Και αν δεν έχει να πληρώνει μένει απ' έξω. Βεβαίως και εκεί το πάνε. Και βλέπουμε ακόμα και στην Ιεράπετρα ότι ανοίγουν συνεχώς, ετοιμάζονται να ανοίξουν ιατρικό κέντρο, ανοίγουν συνεχώς ιδιωτικά ιατρία. Αυτό συμβαίνει, βεβαίως. Αυτό είναι. Ιδιωτικοποίηση υγείας, παιδείας, πρόνοιας, όλα αυτά τα βλέπουμε. Και δεν είναι μόνο. Από εκεί και πέρα όμως, δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή να μιλάμε μόνο για το νοσοκομείο Ιεράπετρας. Οι Ιεραπετρίτες υπερασπιστήκαμε το νοσοκομείο μας με πιο σκεπτικό όμως, ότι θα πρέπει να λειτουργούν παράλληλα και όλα τα άλλα νοσοκομεία. Διότι και μόνο που υποβαθμίζεται μια υπηρεσία σε ένα νοσοκομείο του νομού, επιβαρύνει παράλληλα τα άλλα νοσοκομεία. Όχι μόνο του νομού, αλλά και της Κρήτης. Λοιπόν, το ζήτημα είναι το εξής. Ότι το είναι σημαντικό αυτό που λέτε, γιατί πράγματι το κομμάτι της υγείας είναι ένα ντόμινο προβλημάτων. Βεβαίως είναι ντόμινο προβλημάτων. Μπορεί να φτάσει μέχρι και τα Χανιά ένα πρόβλημα στο γιατί θέμα. Γιατί αν και αυτή τη στιγμή υπήρχε μια πλήρης χρηματοδότηση, ούτως ώστε να λειτουργούν όλα τα νοσοκομεία του νομού Λασιθίου με προσωπικό, με υποδομές, που να μην έχει δηλαδή όλα αυτά τα προβλήματα που παρουσιάζουν τώρα, δεν θα έμπαινε καν το ζήτημα του αυτοδιοίκητου ή το να είναι μια. Πώς να το πούμε, να συνδικούνται τα νοσοκομεία του νομού.
από εκεί και πέρα. Υπάρχουν ευθύνες όμως, κύριε Δασκαλάκη. Και αυτά θα πρέπει να τα λέμε, γιατί δεν μπορούμε να κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Δηλαδή, με το πολύ μπλα μπλα και τις μεγάλες κουβέντες, όπως είπα και προηγούμενα, δεν λύνονται τα προβλήματα. Και επειδή κάπου δυσαρέστησαν μάλλον και τον κύριο Δήμαρχο, επειδή μίλησα ότι για υπηρετούν κυβερνητικές, πολιτικές κλπ. Λοιπόν, ναι. Πότε υποβαθμίστηκε το νοσοκομείο της Ιεράπετρας? Επί ποιων κυβερνήσεων? Και ποιοι ήταν, και ποιος υπήρχε διοικητής τότε όταν έγινε η μείωση του οργανισμού? Είναι υποψήφιος με τον συνδυασμό του κυρίου Γουλιδάκη σήμερα. Και ήταν διοικητής του νοσοκομείου τότε. Τότε που οι Ιεραπετρίτες είχαμε κλείσει επί τρεις εβδομάδες το Δημαρχείο, είχαμε κάνει κατάληψη στο Δημαρχείο επί τρεις εβδομάδες και το γραφείο του διοικητή. Τώρα για ποιους αγώνες μας μιλάνε για τη δημόσια υγεία? Και βέβαια τότε υπηρετήσαν την κυβέρνησή τους, η οποία ήταν τότε το κόμμα τους στην κυβέρνηση. Καλά, μην τα μηδενίσουμε όμως, κύριε Δασκαλάκη. Και μέχρι τώρα, για να μην μιλάμε τώρα. Να πούμε ότι επειδή δεν κάνουμε τίποτα για το νοσοκομείο της Εγώ δεν διέκοψα κανέναν. Ναι, αλλά λοιπόν, αυτή τη στιγμή. Κατεβαίνουν υποψήφοι δήμαρχοι, δεν κατεβαίνουν υποψήφοι βουλευτές. Γιατί πρέπει να λέμε εδώ πέρα ότι για το νοσοκομείο της Ιεράπετρας φταίνε οι κυβερνήσεις. Τελεία και παύλα, κυρία Κοτσιφάκη. Δεν φταίνε μόνο οι κυβερνήσεις, φταίνε και αυτοί που τους υπηρετήσανε σε τοπικό επίπεδο. Οι δημότες αγωνίζονται. Οι δημότες αγωνίζονται. Η υπογραφή του συγκεκριμένου διοικητή υπάρχει στη μείωση του οργανισμού. Όπως και να το κάνουμε. Και δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή, κανείς δεν μπορεί να το διαψεύσει. Μάλιστα. Δεν σηκώθηκε εκείνη τη στιγμή και να πει ότι αντιτίθεμαι στην κυβέρνηση ή θα έρθω. Όπως δεν μπορεί και τώρα να πείτε ούτε κι εσείς ούτε και κανένας άλλος από τις που υπηρετήσατε τις κυβερνήσεις που είχαμε μέχρι τώρα. Μα και που μας φέρανε υπηρετώ, σε αυτή τώρα, την κα... όταν συμβιβάζεστε, όταν συμβιβάζεστε με τις πολιτικές τους, τις υπηρετείτε. Γι' αυτό και εμείς δεν λέμε πια τοπική αυτοδιοίκηση. Μιλάμε για τοπική διοίκηση. Λοιπόν, κύριε Γουλιδάκη, θέλω να σχολιάσετε κάτι. Εμείς είμαστε στο πεζοδρόμιο και τότε, παρότι ήμουν. Κυρία Κοτσιφάκη, μισό λεπτό, γιατί όπως έδωσα τον λόγο, έχετε θέσει κάποια ζητήματα. Εγώ και τότε, εμείς και τότε ήμουν δημοτική σύμβουλος. Αλλά και τότε όλοι μας ήμασταν στο πεζοδρόμιο και παλεύαμε και μπορέσαμε και κρατήσαμε και φέραμε το νοσοκομείο να το έχουμε ακόμα και τώρα. Θέλω να σας πω ότι θέλω να είμαι δίκαιος. Όταν θα υπάρχει μία προσωπική αναφορά στον οποιοδήποτε στο πάνελ, θα δίνω το λόγο σε αυτόν που γίνεται η αναφορά. Κύριε Γουλιδάκη. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα πρέπει να υπενθυμίσω στην κυρία Κοτσιφάκη ότι πραγματικά ενισχύει αυτό που είπε και ο κύριος Καλατζάκης. Εδώ δεν βρισκόμαστε σε αντιπαραθέσεις στη Βουλή των Ελλήνων. Αλλά πραγματικά θα πρέπει να δει κανείς πώς εξελίχθηκε το σύστημα της υγείας, ποιος ακριβώς ήταν εκείνος ο οποίος οργάνωσε το σύστημα της υγείας στην Ελλάδα, το ΕΣΥ, πόσα χρόνια πραγματικά χαιρόμασταν όλοι οι Έλληνες με τις προηγούμενες κυβερνήσεις που αναφέρεστε, δημόσια δωρεάν υγεία, πότε άρχισαν τα προβλήματα και στέκεστε πραγματικά σε ένα σημείο, σε ένα υποψήφιο, ο οποίος πράγματι είναι στο συνδυασμό μου και διετέλεσε και αυτός διοικητής του νοσοκομείου. Ξεχάσατε μόλις πριν από 8-10 μήνες, πριν την απομάκρυνση του προηγούμενου διοικητή, ποιος πραγματικά λειτουργήσε τελείως διακτηνητικά για όλο τον κόσμο και για όλους τους πολίτες της Ιεράπετρας. Με ποιες προθέσεις και με ποιες πρωτοβουλίες προσπάθησαν να καθυλώσουν το αίσθημα της αναγκαιότητας της Ιεράπετρας, των πολιτών της Ιεράπετρας, για να ξεπεράσουν όλα τα εμπόδια και να αντιδράσουν συνολικά. Νομίζω ότι απαντήσατε, μην το συνεχίσουμε Δεν αυτό. Το συνεχίζω. Προφανώς έχετε το δικαίωμα να συντονίζετε τον χρόνο. Για μένα αναφέρει, κυρία Κοτσφάκη. Πρώτα απ' όλα, κυρία Κοτσφάκη, παραδέχομαι γιατί είναι αγωνίστρια. Έτσι. Είναι στην πρώτη γραμμή σε ό,τι έχει σχέση με την Ιεράπετρα, το έχει μέσα στο αίμα της και μπράβο της. Κατεβαίνει και υποψήφια βουλευτής. Όλα αυτά καλά. Αλλά από εκεί πέρα όμως θα πρέπει να αναγνωρίζει την προσπάθεια που κάνουμε όλοι εμείς που υπηρετούμε την τοπική αυτοδιοίκηση. Γιατί αυτό που είπε προηγουμένως, είμαι ο πρώτος που το λέω ότι δεν έχουμε αυτοδιοίκηση στην Ελλάδα και έχουμε ετεροδιοίκηση. Και εδώ σήμερα ήρθαμε να ενημερώσουμε τον κόσμο για τα προβλήματα της Ιεράπετρας, για να προτείνουμε τι θα κάνουμε, τι έργα έχουμε κάνει. Αν αναλώσουμε την κουβέντα στο νοσοκομείο, που καθαρά είναι θέμα της εκάστοτε κυβέρνησης, νομίζω ότι. Δίνω τον πρώτο και τον τελευταίο λόγο τον έχουν οι βουλευτές του νομού. Και όχι οι δήμαρχοι ή οι υποψήφοι που αγωνιζόμαστε για το μέλλον της υγείας στο νομό Λαστείο. Επειδή πρέπει να πάω στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα, δίνω πολύ γρήγορα τον λόγο στον κύριο Φραγκούλη για να κλείσουμε με το κομμάτι της υγείας. Γιατί είναι αρκετά. Είπα βεβαίως εξ αρχής ότι δεν μπορούμε να τα αγγίξουμε όλα μέσα σε δύο ώρες. Κύριε Φραγκούλη. Σίγουρα, αλλά με έχετε αδικήσει μέχρι τώρα, διότι επί προσωπικού μιλάνε όλοι προηγούμενοι και εγώ δεν μιλάω. Όχι, όχι, κύριε Φραγκούλη. Θα ζητήσω λοιπόν από τη φωνάδα μου τη Μαρία να πει κάτι προσωπικό για μένα, για να μου δείτε και εμένα το λόγο. Μισό λεπτό, κύριε Φραγκούλη, ακούστε τώρα. Λοιπόν,
Σε ένα δημοσιογράφο 25 ετών δεν θα μου αφήνετε μομφές. Όχι, δεν είναι μομφή προς Θεού. Όχι, όχι, όχι. Στο τέλος, είπα... στο τέλος της συζήτησης θα κάνετε και τη σούμα αν ήσασταν αντικειμένος. Εντάξει. Λοιπόν, καταρχήν να πούμε για το νοσοκομείο. Εμείς θα μιλήσουμε για το νοσοκομείο της Ιεράπετρας. Mm-hmm. Δεν είμαστε Υπουργοί Υγείας για να λύσουμε τα προβλήματα όλων των νοσοκομείων. Αγωνιζόμαστε, είμαστε τοπική αυτοδιοίκηση, αγωνιζόμαστε για τον τόπο μας και αυτό θέλουμε. Θεωρώ ευτελές το να συζητάμε ως νοήμονα όντα σήμερα ότι πρέπει να βγούμε στο πεζοδρόμιο για να έχουμε υπηρεσίες υγείας. Δημόσιες δωρεάν υπηρεσίες υγείας. Έχουμε αγωνιστεί επανειλημμένως για το νοσοκομείο της Ιεράπετρας. Έχουμε συμμετάσχει σε όλες τις αναμετρήσεις από το 2014, αν θυμάμαι καλά. Και ως αντιδήμαρχος τότε ήμουν επικεφαλής του αγώνα με είχε ορίσει ο κύριος Καλατζάκης και μάλιστα κάναμε μεγαλειώδη συγκέντρωση, μεγαλειώδη διαμαρτυρία απέναντι στην υποβάθμιση του νοσοκομείου μας. Το νοσοκομείο μας έχει χτιστεί από δωρεές Ελληνοαμερικανών φιλελλήνων οι οποίοι έστειλαν τα χρήματα τότε και έγινε το νοσοκομείο μας. Έκτοτε λειτουργήσε για πολλά χρόνια. Έχει σώσει ζωές, υπήρξαν κλινικές, είχαμε γενιές, είχαμε επεμβάσεις, είχαμε τα πάντα. Κάποια στιγμή και μετά άρχισε να φθήνει. Αυτή τη στιγμή δεν θα πω για πολλούς γιατρούς, αλλά έχουμε δύο καρδιολόγους. Πρόσφατα, ο Θεός ήθελε και δεν έχασα ένα αδερφικό μου φίλο μου να παρών στη διαδικασία, επειδή ήταν τυχερός και αυτός και εμείς ως φίλοι του, που εφημέρευε καρδιολόγος. Δεν έχουμε οδικό δίκτυο το οποίο θα μας βοηθήσει να πάμε γρήγορα στον Άγιο Νικόλαο. Και ο Άγιος Νικόλαος δέχεται πίεση από παντού. Δεν είναι ένα πέραν το νοσοκομείο, δεν είναι πανεπιστημιακό που μπορεί να έχει τόσο ειδικό της ή τόσο θαλάμους να φιλοξενήσει και να βοηθήσει τους ασθενείς. Θέλουμε λοιπόν εμείς ένα νοσοκομείο στην Ιεράπετρα με όλες τις ειδικότητες, και αυτή τη στιγμή έχουμε από τον Ομόλα Στίου και την κυρία Αγαπηδάκη, βουλευτή η οποία κατάγεται από τη Σιτία, και τον διπεάρχη, τον κύριο Παπαβασιλείου. Και πρέπει με αυτούς να βοηθηθούμε ώστε να επανδρώσουμε το νοσοκομείο μας. Η ιστορία του κεντρικού νοσοκομείου είναι ένα όνειρο παλιό, το οποίο όμως δεν γίνεται αυτομάτως. Εφόσον δεν έγινε την εποχή που γίνανε τα πανεπιστημιακά νοσοκομεία, τα οποία όντως ήταν μια τεράστια προσπάθεια της τότε κυβέρνησης Παπανδρέου, και να είναι καλά έτσι που είναι ο άνθρωπος, διότι έσωσε ζωές, έτσι. Αλλά αυτό είναι πολύ μακρινό. Εμείς θέλουμε άμεσα το νοσοκομείο μας επανδρομένο πλήρως. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Δασκαλάκη, πρέπει να πάω στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα. Θα επιστρέψω αμέσως μετά. Διαφημίσεις. Λοιπόν, επιστρέψαμε 5 λεπτά μετά τις 10.30 εδώ σε ώρα αιχμής στο prime time της Δευτέρας. Έχουμε την τηλεμαχία του Δήμου της Ιεράπετρας. Οι 4 υποψήφοι δήμαρχοι απόψε διασταυρώνουν τα ξύφη τους και παραθέτουν τις δικές τους προτάσεις για την επόμενη αυτοδιοικητική πενταετία. Να σας πω βεβαίως και θα το επαναλάβω ότι μέσα σε 2 ώρες είναι εξαιρετικά δύσκολο να μεταφερθούν όλα τα ερωτήματά σας, αλλά να αγγίξουμε και όλα τα ζητήματα. Θα προσπαθήσουμε να προσεγγίσουμε τουλάχιστον τα σημαντικά. Θέλω να ανοίξουμε το κομμάτι της καθημερινότητας, θέλουμε να ανοίξουμε το κομμάτι των υποδομών. Θα ξεκινήσω με εσάς, κύριε Φραγκούλη. Θα το πάω αντίστροφα τώρα. Και θέλω να μου πείτε στη λογική ενός αυτοδιοικητικού. Το κυκλοφοριακό, η καθαριότητα και τα έργα υποδομής που έχουν να κάνουν με την ίδρυυση, την άδρευση και την αποχέτευση είναι το α και το ω στις δομές των Δήμων. Είναι αυτό που έχει απόλυτη προτεραιότητα στην καθημερινότητα την δική μας. Θέλω λίγο την κριτική σας. Τι έγινε, τι δεν έγινε και τι είναι αυτό που πρέπει να γίνει. Ευχαριστώ. Εμείς επειδή είμαστε παλιότεροι θα σας θυμίσω. Πριν απαντήσετε, θέλω πολύ σύντομες απαντήσεις, σας παρακαλώ από όλους. Ναι. Λοιπόν, θα σας θυμίσω, το 1982 ήταν δήμαρχος Αθηναίων ο Δημήτρης Μπέης, ιστορικός στέλεχος του Πασόκ, ο οποίος κάποια στιγμή ήρθε σε ρήξη με την κεντρική κυβέρνηση και τότε του απάντησε ο αείμνηστος Βαγγέλης Γιαννόπουλος, ο οποίος λέει τι θέλει πιο ώρα και ο Δημήτρης. Εμείς τον βάλαμε εκεί πέρα για να μαζεύει τα σκουπίδια. Τι ήταν δήμαρχος. Δεν ξέρω αν ήθελε να τον υποτιμήσει ή όχι, αλλά όντως η δουλειά του δημάρχου είναι να μαζεύει και τα σκουπίδια. Με τις υπηρεσίες τους, βέβαια, μην παρεξηγηθώ, έτσι. Δυστυχώς, εμείς έχουμε σκουπίδια, πολλά σκουπίδια, αμάζευτα σκουπίδια. Και το κακό είναι ότι αρχίζουμε να τα συνηθίζουμε, δηλαδή συνηθίζουμε ότι ο κάδος είναι γεμάτος. Αυτό, βέβαια, οφείλεται, δεν ξέρω αν οφείλεται σε συντονισμό καλύτερο της υπηρεσίας ή αν χρειάζεται περισσότερα άτομα υπηρεσία. Πιστεύω ότι η μια βάρδια που έχουμε. Έχουμε μία βάρδια από κομιτή σκουπιδιών, οι οποίοι οι άνθρωποι κάθε πρωί μαζεύουν τα σκουπίδια τους. Δυστυχώς, κάθε πρωί φεύγουμε από το σπίτι, συνδυάζουμε να πετάξουμε τα σκουπίδια στον κάδο.
Ο κάδρος μέχρι το μεσημέρι υπερσυλλίζει και συνεχίζεται αυτό το κακό. Πιστεύω λοιπόν ότι χρειάζεται δεύτερη βάρδια από κομιδίου σκουπιδιών. Έχουμε σκουπίδια. Ναι, έχουμε πρόβλημα με τα σκουπίδια, τα βλέπουμε καθημερινά, οι κάτοικοι ξεχυλισμένοι. Αδέσποτα ζώα κάνουν τη ζημιά που κάνουν. Και επίσης θέλουμε κι εμείς ως δημότες κάποια παραπάνω παιδεία στο συγκεκριμένο θέμα, διότι είναι πολλές φορές το καπάκι του κάδου κλειστό και κάποιος, επειδή ο κάδος είναι άπλητος, αναγκάζεται. Άρα η πρόταση δική σας είναι ότι θα διευρύνετε τις βάρδιες καθαρισμού στον Δήμο της Ιεράπετρας, αυτό πιστεύω ότι χρειάζεται, είτε στον αστικό ιστό, είτε ότι στην ενδοχώρα του Δήμου. Και βεβαίως δεν πρέπει να ξεχνάμε το μακρύ γυαλό. Ναι, και ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή πλυντήριο κάδων στο Δήμο, το οποίο δυστυχώς δεν χρησιμοποιείται όπως πρέπει. Κυρία Κοτσιφάκη, πάμε με την καθαριότητα. Επειδή τα βάλατε στο γενικότερο θέμα της καθημερινότητας. Σίγουρα η καθαριότητα και η διαχείριση των απορριμμάτων είναι ένα τεράστιο ζήτημα, το οποίο σηκώνει ολόκληρη κουβέντα και μόνο από μόνο του. Βεβαίως. Μάλλον, από μόνο του. Γιατί οπωσδήποτε και πολλά λεφτά ξοδεύει ο Δήμος αυτή τη στιγμή όσον αφορά την καθαριότητα, την αποκομιδή δηλαδή, την αποστολή των απορριμμάτων, το διαχωρισμό των απορριμμάτων κλπ. Και καθαριότητα δεν έχουμε. Λοιπόν, εμείς τι λέμε πάνω σε αυτό, ότι πάνω απ' όλα δεν έχουμε προσωπικό. Θα πρέπει να προσληφθεί προσωπικό μόνιμο με πλήρη εργασιακά δικαιώματα, που βέβαια αυτό ισχύει για όλους τους κλάδους, αυτό αλλά ένας λόγος παραπάνω για την του καθαριότητα. Δήμου. Πρέπει να ανοίξει η κάνουλα των προσλήψεων από την Μπορούμε Αθήνα. Μπορούμε να πιέσουμε λοιπόν, δεν ξέρω κατά πόσο. Άρα λοιπόν, γιατί διαφωνούν οι υπόλοιποι εδώ, οι συνομιλητές μας, όταν τους λέω ότι συμβιβάζονται απλά με πολιτικές και δεν αντιστέκονται. Mm-hmm. Εντάξει, ένα αυτό. Στην καθημερινότητα μέσα λοιπόν, πέρα από την καθαριότητα, το κυκλοφοριακό που οπωσδήποτε υπάρχει πρόβλημα, υπάρχει μεγάλο πρόβλημα, υπάρχει ο φωτισμός, ο οποίος... Το ανοίγουμε κάθε καθημερινότητα. Επειδή είπατε, ναι, για την καθημερινότητα. Υπάρχει ο φωτισμός, υπάρχουν δρόμοι μέσα στην Ιεράπετρα, οι οποίοι ακόμα και μέσα στην Ιεράπετρα έχουμε χωματόδρομους. Το νέο σχέδιο είναι χωρίς φωτισμό, πρέπει να κυκλοφορήσεις με φακό το βράδυ. Υπάρχει... στην καθημερινότητά μας είναι οι υπηρεσίες πρόνοιας, είναι η σχολική στέγη, είναι πάρα πολλά ζητήματα θα τα πάρουμε τα οποία έχουν να κάνουν με όλα αυτά. Θα ήθελα να επικεντρωθείτε είναι στην καθαριότητα για να πάμε στο κυκλοφοριακό μετά. Ναι, στην καθαριότητα. Λοιπόν, αυτά που είπα για την καθαριότητα, ότι είναι μια ολόκληρη συζήτηση όσο είναι για τα απορρίμματα και βασικά δεν υπάρχει καθαριότητα και ούτε και στα χωριά ιδιαίτερα. Μάλιστα. Ιδιαίτερα στο νέο σχέδιο, σε κάποιες γειτονιές της Ιεράπετρας όπου το απορριμματοφόρο πηγαίνει μια φορά στις 10-15 μέρες. Δηλαδή για μας δεν είναι δικαιολογία αυτό το ότι δεν έχουμε προσωπικό. Πιέζουμε και παίρνουμε, έχουμε παραδείγματα. Υπάρχουν δήμοι. Όπως ο Δήμος Πατρέων, ο οποίος είναι ένα φωτεινό παράδειγμα και θα έπρεπε να τον ακολουθούν όλοι οι δήμαρχοι για μας. Μάλιστα. Ο οποίος από τα σκουπίδια φέρνει πλούτο και από τα χαλασμένα σπίτια κάνει έργα. Μάλιστα. Κύριε Φραγκούλη, πολύ γρήγορα. Χωρίς πολύ δάπανες μελέτες. Ευχαριστώ. Να πω ότι στην Ιεράπετρα εμείς δεν έχουμε χιτά. Την εποχή που δημιουργόταν η χιτά, έγινε στη Σιτία και στον Άγιο Νικόλαο. Ο Δήμος Ιεράπετρας μεταφέρει τα απορρίμματά του καθημερινά με 4 δρομολόγια, με ταλίτσια που μεταφέρουν τα απορρίμματα, στο Δήμο Αγίου Νικολάου. Αυτό είναι τρομερά κοστοβόρο. Περίπου ο υπολογισμός είναι 1 εκατομμύριο ευρώ το χρόνο. Πολλές ζημιές στα απορριμματοφόρα, πολλές ζημιές στις ταλίτσες που κουβαλάνε τα σκουπίδια. Πληρώνουμε εκεί που τα αποθέτουμε. Και το χειρότερο ότι από το 2025 και μετά, επειδή ακριβώς και ο χιτά του Αγίου Νικολάου αρχίζει να τελειώνει ο χώρος που τα ξεφορτώνουμε, το πιθανότερο θα πάμε στη Σιτία. Μάλιστα. Που σημαίνει από 36 χιλιόμετρα ο Αγίου Νικολάου σε 63, διπλάσια απόσταση, λιγότερα δρομολόγια, οπότε θα έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Μην καταχραστείτε όμως τώρα το χρόνο τον παραπάνω που σας δίνω, κύριε Φραγκούλη, μην πάμε στην άλλη άκρη. Τελείωσας. Κύριε Γουλιδάκη, καταρχήν είστε ικανοποιημένος με την καθαριότητα στον Δήμο της Ιεράπετρας? Κύριε Δασκαλάκη, έχετε βάλει 3 πολύ σημαντικά θέματα της καθημερινότητας και προφανώς αφού οι συνυποψήφιοι έχουν ξεκινήσει με το ζήτημα της καθαριότητας, οφείλω να ενημερώσω και να υπενθυμίσω ότι πραγματικά ο Δήμος Ιεράπετρας, ο 5ος μεγαλύτερος Δήμος της Κρήτης,
έχει ένα επιπλέον παράγοντα ρύπανσης που λέγεται πρωτογενής τομέας και ιδιαίτερα καλλιέργειες, υποσκέπει καλλιέργειες θερμοκηπίου. Mm-hmm. Βιομηχανικά λοιπόν, μεταποιητικά, αγροτικά, πολύ μεγάλες ποσότητες αποβλήτων και από το τέλος της καλλιέργειας, αλλά συνολικά και από τις πρώτες ύλες που χρησιμοποιούνται για όλες αυτές τις διαδικασίες των 15.000 θρεμάτων. Είναι πραγματικά τραγικό, είναι πολύ οδυνηρό ότι σε προγενέστερες περιόδους ευμάρειας στο Δήμο της Ιεράπετρας δεν δημιουργήθηκαν οι συνθήκες για να ενταχθεί ο Δήμος της Ιεράπετρας σε ένα συνολικό σχέδιο, όπως το σχέδιο ΕΣΔΑΚ, που έχει εντάξει και έχει ολοκληρώσει διαδικασίες και συνεχίζει προς την κατεύθυνση της Ιτίας να ολοκληρωθεί ένας νέος χώρος που θα μπορεί να δέχεται και τα απορρίμματα συνολικά της Ιεράπετρας. Σε αυτή την κατεύθυνση αντιλαμβάνεται κανείς ότι θα πρέπει να γίνουν πολλές ταυτόχρονα ενέργειες. Θα πρέπει να εξυγχρονιστεί ο στόλος. Υπάρχουν οχήματα και μηχανήματα καθαρισμού τα οποία για πολλούς λόγους θα πρέπει να επισκευαστούν ή είναι παροπλισμένα. Θα πρέπει να δημιουργηθεί ένας σημαντικός κατ' εμάς για την δική μας τουλάχιστον παράταξη και την φιλοσοφία που θέλουμε να εφαρμόσουμε, ένας νέος σταθμός μεταφόρτωσης των απορριμμάτων, όπως υπάρχει τώρα στο χώρο της παλαιάς χωματερής της Ιεράπετρας, στο Δήμο, στην περιοχή του πρώην Δήμου Μακρυγιαλού, στις περιοχές δηλαδή που μπορούν να εξυπηρετήσουν τη συγκέντρωση για να μειωθούν και τα δρομολόγια. Πραγματικά στην κατεύθυνση των απορριμμάτων θα πρέπει να γίνουν πολλές ακόμα ενέργειες για να εμπεδωθεί και σε μεγάλη μερίδα των συμπολιτών μας, των συνδημοτών μας, η διαδικασία εκείνη της επιλογής των σκουπιδιών. Δεν μπορούμε να μηδενίζουμε σε καμιά περίπτωση το έργο που έχει προηγηθεί στο Δήμο Ιεράπετρας με το δεδομένο της επιβάρησης ότι μεταφέρουμε τα σκουπίδια με ένα τεράστιο κόστος σε ετήσια βάση, το οποίο πραγματικά τα χρήματα εκείνα τα είχαμε ανάγκη αλλά για άλλα έργα και άλλους σκοπούς. Αλλά από τη στιγμή που τουλάχιστον στο επόμενο διάστημα δεν βλέπουμε να γίνεται η προσπάθεια για να έχουμε δικό μας χώρο επεξεργασίας συνολικά των απορριμμάτων μας, θα πρέπει να δούμε πώς θα διαχειριστούμε με μικρότερο κόστος για να εξοικονομούμε πόρους να μεταφέρουμε μελλοντικά στη Ζητία. Ήδη στον Άγιο Νικόλαο έχουμε σοβαρά προβλήματα να δέχονται τα απορρίμματά μας. Ήδη επιβαρύνουμε, γιατί μιλάτε μετά για το κυκλοφοριακό, όλη την κυκλοφορία και προς τον Άγιο Νικόλαο τις πρωινές ώρες, από Δευτέρα μέχρι και Παρασκευή, για τη μεταφορά με τεράστια φορτηγά όλων των απορριμμάτων που συγκεντρώνονται. Η προσπάθειά μας στο συγκεκριμένο ζήτημα. Ολοκληρώστε, κύριε Γουλιδάκη. Ολοκληρώνω με δύο προτάσεις. Και το ανθρώπινο δυναμικό θα πρέπει να ενισχυθεί με όσους και όσα εργαλεία είναι διαθέσιμα και στο Δήμο και προς την πίεση προς την πολιτεία. Αλλά θα πρέπει να αλλάξει τελείως και ο κανονισμός, ο οποίος έχει πάρα πολλά χρόνια να αλλάξει, για να έχουμε τη δυνατότητα να συγκεντρώνουμε τα σκουπίδια σε μεγαλύτερο και πιο βέλτιστο βαθμό από ό,τι μέχρι σήμερα. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει ικανοποίηση και είναι ένα τεράστιο πρόβλημα η εικόνα των απορριμμάτων και στα τοπικά διαμερίσματα και στην πόλη. Κύριε Καλατζάκη, πάρτε το λόγο. Λοιπόν, ανοίξαμε ένα μεγάλο ζήτημα που αφορά την καθημερινότητα. Στοχοποιήσαμε όμως την καθαριότητα. Μπορούμε βέβαια να βάλουμε και άλλα θέματα. Γιατί στο επόμενο μέρος θα ξεκινήσουμε ίδρυση, άδευση και κυκλοφορία. Η καθαριότητα λοιπόν, θα πρέπει να ξέρετε, κύριε Δασκαλάκη, στους τηλεθεατές που απευθύνουμε αυτή τη στιγμή, ότι στην Ιεράπετρα η φιλοσοφία που έχει αυτή η δημοτική αρχή, το πρόβλημα λύνεται με έργα. Η καθημερινότητα του δημότη στηρίζεται με έργα. Δεν στηρίζεται με ένα-δύο υπαλλήλους παραπάνω, τους οποίους δεν τους βρίσκει εύκολα και δεν υπάρχουν. Άρα λοιπόν, για να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε ανάγκες του Δήμου της Ιεράπετρας, της πόλης Ιεράπετρας, θα πρέπει να γίνουν έργα. Εμείς λοιπόν, ως Δημοτική Αρχή, στοχοποιήσαμε όλη τη διαδικασία αυτή σε συγκεκριμένα έργα. Στην καθαριότητα και στο περιβάλλον γίνανε 4.600.000 ευρώ έργα. Ποια είναι αυτά? Εργοστάσιο κομποστοποίησης. Το ξεκινήσαμε από το μηδέν, το εντάξαμε. Ένα εργοστάσιο το οποίο ξεκίνησε δοκιμαστική λειτουργία τώρα, μετά από πάρα πολύ μεγάλο αγώνα που κάναμε, μαζεύουμε όλα τα οργανικά από τα σπίτια και γενικά όλα τα κλαδοκάθαρα και θα παράγουμε κόμποστ στην περιοχή Πλατεία Όψη, εκεί που ήταν ο πρώην Χαδάτης Ιεράπετρας. Ενταχθήκαμε και αυτή τη στιγμή είμαστε στη διαδικασία να ξεκινήσει η κατασκευή του πράσινου σημείου. Άλλο 1.000.000 ευρώ. Για το πράσινο σημείο στην πλατεία Όψη της Ιεράπετρας. Αγοράσαμε 3 καινούργια απορριμματοφόρα και άλλο 1 της κομποστοποίησης, 4. Πήραμε καινούργιο φορτηγό με αρπάκια για να μαζεύουμε τα αγκώδη αντικείμενα. Έχουμε οργανώσει την υπηρεσία και μπορεί ο κάθε δημότης, αυτός ο οποίος δημότης σέβεται το περιβάλλον και στηρίζει την προσπάθεια που κάνει η Δημοτική Αρχή και το Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί όλοι μαζί έτσι δουλεύουμε, να παίρνει τηλέφωνο και να του παίρνουμε τα ογκώδια αντί να τα πηγαίνει να τα πετάει στον δρόμο. Άρα λοιπόν,
θεωρώ ότι οι κινήσεις που γίνανε σε μια περίοδο δύσκολη για την τοπική αυτοδιοίκηση, μέσα σε περίοδο COVID, σε ενεργειακή, όπως είπα προηγουμένως, κρίση, σε μια κατάσταση που οι δημότες δύσκολα πληρώνουν, και μην ξεχνάμε ότι ανταποδοτικά στην καθαριότητα, τα τέλη ανταποδοτικότητα στην καθαριότητα, δεν μπήκε αύξηση από τότε που ανέλαβα το Δήμο. 9 χρόνια τώρα ο Δημότης πληρώνει αυτό που πλήρωνε και το 2014. Φανταστείτε λοιπόν, με τόση ακρίβεια σε όλα, εμείς στοχοποιήσαμε να εξυπηρετούμε τους δημότες, κάνοντας έργα και φέρνοντας προμήθειες για να μπορούν και οι εργαζόμενοι να δουλεύουν καλύτερα. Για μας λοιπόν το θέμα της καθαριότητας είναι μια συνεχής διεκδίκηση μηχανημάτων και έργων που πρέπει να συνεχίσουν να υλοποιούνται στην Ιεράπετρα. Το έχουμε αποδείξει στην πράξη και αυτό το αποτέλεσμα φαίνεται αυτή τη στιγμή. Οτιδήποτε πρόβλημα υπάρχει δημιουργείται από ανθρώπους οι οποίοι δεν σέβονται πάνω απ' όλα και τον εαυτό τους και την πόλη και τα χωριά που κατοικούν. Μάλιστα, λοιπόν. Για να μην διακόψω τον επόμενο ομιλητή, θα πάω στο επόμενο διαφημιστικό διάλειμμα και με την επιστροφή θα αγγίξουμε το κομμάτι του κυκλοφοριακού, αλλά και το κομμάτι της ίδρευσης και της άδρευσης, επειδή βλέπω ότι υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και από τα μηνύματα που στέλνετε. Είμαστε μία ανάσα πριν τις 11, εδώ, ζωντανά σε ώρα αιχμής. Μιλάμε για το Δήμο της Ιεράπετρας. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε τους 4 υποψήφιους δημάρχους της Ιεράπετρας. Μιλάμε για την καθημερινότητα. Στο προηγούμενο μέρος αναφερθήκαμε στο κομμάτι της καθαριότητας και το πώς μπορεί να γίνει αυτή καλύτερη. Θα πάμε τώρα σε ένα ζήτημα που απασχολεί. Θα θέσω ένα ερώτημα στον κάθε υποψήφιο. Αφορά το κυκλοφοριακό. Ο Δήμος της Ιεράπετρας, όταν αναφερόμαστε στο κυκλοφοριακό, αναφερόμαστε κυρίως στο αστικό κομμάτι. Όμως, κυκλοφοριακό είναι και το κακό οδικό δίκτυο που μπορεί να προκαλεί προβλήματα σε περιοχές της ενδοχώρας του κάθε Δήμου και η Ιεράπετρα έχει μια δυναμική ενδοχώρα. Ξεκινάω από εσάς, κύριε Καλατζάκη. Να πάμε καταρχήν στο κομμάτι το αστικό. Υπάρχουν φωνές που λένε ότι αν λέει υπάρξει μια κυκλοφοριακή μελέτη στην Ιεράπετρα με μονοδρομήσεις ή με κάποιους κόμβους, θα μπορούσε να επιληθεί το πρόβλημα σε περιόδους αιχμής όπως είναι το καλοκαίρι, γιατί κανείς δεν αμφισβητεί ότι η Ιεράπετρα είναι και ένας πολύ σημαντικός τουριστικός προορισμός. Είστε ικανοποιημένος με τη διαχείριση του κυκλοφοριακού και τι είναι αυτό που πρέπει οπωσδήποτε να γίνει στην επόμενη πενταετία? Πρώτα απ' όλα, η Ιεράπετρα έχει κυκλοφοριακή μελέτη εδώ και πολλά χρόνια και βάσει της κυκλοφοριακής μελέτης υλοποιούνται τα έργα μέσα στην πόλη. Η πλατεία, οι πεζοδρόμοι στη Σκοθρή, η Εθνική Αντιστάσεω, η Δημοκρατία, η Λασθένου, όλα αυτά τα έργα που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια μέσα στην Ιεράπετρα είναι βάση κυκλοφοριακή μελέτη. Γι' αυτό υπάρχουν και τρομερέ αλλαγέ μέσα στην πόλη, έργα τα οποία έγιναν προκειμένου να έχουμε χώρους, να έχουμε μια πλατεία που δεν είχε ποτέ η Ιεράπετρα, να έχουμε πεζοδρομήσεις, να έχουμε μεγάλα πεζοδρόμια να εξυπηρετούνται τα άτομα με ειδικές ανάγκες, να εξυπηρετεί ο Δημότης. Έχει αλλάξει ο υπόλοιπος της Ιεράπετρας. Άρα κυκλοφοριακή μελέτη υπάρχει και αυτή εφαρμόζουμε όταν κάνουμε μελέτες για να κάνουμε έργα. Παντού, σε όλη την πόλη, ακόμα και περιμετρικά της πόλης, Παπανδρέου που έγινε πεζοδρόμηση, η Ολυμπιονικών, τώρα που είναι άλλο ένα μεγάλο έργο ενός εκατομμυρίου που υλοποιείται τώρα, η Εθνάρχου Μακαρίου, οτιδήποτε έργο γίνεται μέσα στην πόλη γίνεται βάσει κυκλοφοριακή μελέτη. Η Ιεράπετρα εντωμεταξύ έχει πάρα πολλά αυτοκίνητα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Είναι όμως μια πόλη επίπεδη που θα πρέπει κάποια στιγμή να μάθουμε να περπατάμε, γιατί δεν μπορεί για τα 100 μέτρα να παίρνει αυτοκίνητα κατέβει στο κέντρο τη πόλη. Το κέντρο τη πόλη, με τα έργα που έχουν γίνει, αντιμετωπίζουμε ένα πρόβλημα στάθμευση. Οικόπεδα ο Δήμος δεν έχει. Έχουμε ένα οικόπεδο το οποίο. Το πάρκινγκ είναι τεράστιο κεφάλαιο. Βέβαια, είναι σε όλες τις πόλεις βέβαια και το λάθος όλων των κυβερνήσεων ότι δεν χρηματοδοτούν αυτή τη στιγμή έργα για να φτιάχνονται πάρκινγκ. Χρηματοδοτούνται έργα οδοποίησης, έργα αναπλάσεων, έργα ηλεκτροφωτισμού, λιμενικά έργα. Στο χώρο του λιμένα είναι... της Ιεράπετρας θα μπορούσε να υπάρξει ένας προκαθορισμένος χώρος που θα μπορούσε να καλύψει τις ανάγκες ακόμα και των λοιπόν, τουριστικών πούλμαν που κατευθύνονται στην περιοχή σας. Εμείς λοιπόν έχουμε αυτή τη στιγμή έτοιμη τη μελέτη για ένα πενταόροφο πάρκινγκ στο κέντρο της πόλης. Mm-hmm. Είμαστε έτοιμοι για να βρούμε χρηματοδότηση. Δεν έχει ανοίξει κάποιο πρόγραμμα για να μπορούμε να εντάξουμε το συγκεκριμένο έργο. Στη μελέτη του παραλιακού μετόπου προβλέπεται εκεί που είναι η προβλήτα, όχι αυτό το πάρκινγκ που έχουμε σήμερα, ένα διαφορετικό πάρκινγκ, το οποίο σύμφωνα με τη μελέτη θα εξυπηρετεί τις ανάγκες του κέντρου της πόλης, αλλά και πάλι όμως δεν μας φτάνει. Εμείς τι κάνουμε τώρα? Ή ενοικιάζουμε χώρους για να κάνουμε πάρκινγκ, ή έχουμε στην Κύπρου πάνω ένα οικόπεδο το οποίο το εκμεταλλευόμαστε, το αξιοποιούμε μάλλον για να, σαν χώρο στάθμευσης. Μεγάλες δυνατότητες μέσα στο κέντρο της πόλης δεν υπάρχουν. Περιμετρικά της πόλης
δίνουμε ιδιαίτερη βαρύτητα, ούτως ώστε να δημιουργήσουμε χώρους στάθμευσης. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν μπορούμε να θέλουμε. Στο μακρύ γυαλό. Στο μακρύ γυαλό δεν έχουμε ιδιαίτερο πρόβλημα. Mm-hmm. Μόνο τους δύο μήνες το καλοκαίρι, αλλά και πάλι εξυπηρετούνται, διότι εδώ έχουμε το νέο σχέδιο πόλης, το οποίο πρέπει να γίνει η εφαρμογή του. Τώρα εγκρίθηκε, δηλαδή είναι ελάχιστος ο χρόνος που έχει εγκριθεί. Βάσει του νέου σχεδίου πόλης του Μακρύ Γυαλού και στον Κουτσουρά και στο Μακρύ Γυαλό, θα υπάρξουν κοινόχοι στη χώρα για να δημιουργήσουμε χώρους στάθμευσης και άλλα χώρους όπως παιδικές χαρές κτλ. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα το πάνικ στην Ιεράπετρα. Έχουμε κάνει μεγάλη προσπάθεια σε επίπεδο έργων και μελετών για να βρούμε χρήματα και να υλοποιήσουμε κάποια έργα. Είναι όμως πάρα πολύ δύσκολο, γιατί ο κόσμος πρέπει να ξέρει ότι χρήματα στους Δήμους δεν υπάρχουν. Όλα τα έργα τα οποία γίνονται, γίνονται μετά από προσκλήσεις που βγάζουν τα αρμόδια Υπουργεία. Για το πενταόροφο πάρκινγκ που αναφέρεστε, υπάρχει συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα, κύριε Καλατζάκη? Έχουμε κάνει αίτημα στο Υπουργείο Εσωτερικών και στη παλαιότερα στο Φιλόδημο αλλά και στον Τρίτσι για χρηματοδότηση του συγκεκριμένου έργου. Δεν έχουμε ακόμα χρηματοδότηση, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι κάτι το οποίο το συζητάω και με την περιφέρεια Κρήτης, με το Περιφερειάρχη τον κύριο Ναουτάκη, μήπως βρεθεί μια χρηματοδότηση. Μάλιστα. Για να υλοποιήσουμε αυτό το σημαντικό έργο που το χρειαζόμαστε στο κέντρο της πόλης. Κύριε Γουλιδάκη, έρχομαι σε εσάς, η δική σας πρόταση για ένα θέμα που σαφώς απασχολεί και τον Δήμο της Ιεράπετρας. Οι προσπάθειες που μέχρι τώρα έχουν επισυμβεί τα προηγούμενα χρόνια και όλες τις προηγούμενες δεκαετίες δεν έχουν τελεσφορήσει. Υπάρχει σοβαρό κυκλοφοριακό πρόβλημα και στις αστικές περιοχές στο κέντρο της Ιεράπετρας και περιμετρικά, αλλά βεβαίως υπάρχουν και περιοχές οι οποίες έχουν ανυπέρβλητα κυκλοφοριακά προβλήματα, όπως είναι η Γρά Λιγιά και η κοινότητα της Νέας Ανατολής. Όπου πραγματικά τα προηγούμενα χρόνια θα περίμενε κανείς να υπάρξουν προσπάθειες που δεν αφορούν μόνο την παρούσα δημοτική αρχή, αλλά και προηγούμενες δημοτικές αρχές συνολικά, για να υπάρξουν διέξοδοι με όλα τα εργαλεία που η τεχνολογία μπορεί να προσφέρει, αλλά και με σχέδια βιώσιμης αστικής κινητικότητας, που θα μπορούσε μέσα να περιλάβει, για παράδειγμα, και την δυνατότητα, έστω πιλωτικά, να ξεκινήσει η διαδικασία μιας αστικής συγκοινωνίας. Αναφέρθηκατε προηγουμένως για το επαρχιακό δίκτυο και τις μεταφορές και θα πρέπει να ξέρετε ότι από τη Γρά Λιγιά και από το Στόμιο μονοδρομήσεις δεν έχουν γίνει ποτέ. Ένας μοναδικός δρόμος είναι με πολύ μεγάλη. Είναι εφικτό όμως να γίνει εκεί μονοδρόμηση, κύριε Γουλιδάκη, με την παρούσα κατάσταση, επειδή στην Χάνη να έχω περάσει αρκετές φορές? Κοιτάξτε, προφανώς υπάρχουν λύσεις οι οποίες μπορούν να προβλεφθούν με ένα οργανωμένο στρατηγικό σχέδιο βιώσιμης αστικής κινητικότητας που προβλέπει μέσα και αστική συγκοινωνία και ποδηλατοδρόμους και ενδεχομένως κάποιες παρακάμψεις. Παρακάμψεις μπορούν να γίνουν. Υπήρχαν παλαιότερες μελέτες για την παράκαμψη της Γρά Λιγιάς. Υπήρχαν προσπάθειες και από παλιές δημοτικές αρχές. Υπάρχει δρόμος που θα μπορούσε ενδεχομένως με τις σχετικές ενέργειες να διανυχθεί και τώρα. Επικαιροποιείται αυτή η μελέτη από την Αντιπεριφέρεια Λασιθίου και θα ζητήσουμε στα άμεσα διαστήματα να γίνει τουλάχιστον αυτή η παράκαψη της Γρά Λιγιάς. Βεβαίως με τα κόστη που μπορεί να προκύψουν, να παλωτριώσει κτλ. Αλλά αντιλαμβάνεται κανείς ότι όταν δεκαετίες ολόκληρες σκεφτόμαστε ότι θα πρέπει να συνδεθούμε μελλοντικά από την νότια πλευρά της Ιεράπετρας με το Καστέλι. Αυτούς τους δρόμους θα χρησιμοποιήσουμε. Άρα, εκ των πραγμάτων, είναι προτεραιοποίηση να ξεκινήσουμε από τα μικρότερης σημασίας έργα, όπως είναι η παράκαμψη που σας είπα προηγουμένως, αλλά και με τη διαδικασία να δούμε πιλωτικά σε συνεννόηση με τους κατάλληλους επιστήμονες τη λειτουργία αστικής συγκοινωνίας. Κυρία Κοτσιφάκη, έρχομαι σε εσάς. Θα ξεκινήσω από το γεγονός ότι η Ιεράπετρα βασικά δεν έχει αστική συγκοινωνία. Υπάρχουν χωριά που το διάστημα που δεν έχουν. Δεν έχουν τα σχολικά, δεν είναι τα σχολικά που πηγαίνουν, ας πούμε, και παίρνουν τα παιδιά. Πηγαίνει μια φορά τη βδομάδα λεωφορείο. Και όλος ο κόσμος βέβαια δεν έχει τη δυνατότητα να έχει δικά του αυτοκίνητα, πρώτον αυτό να. Εκτός το ότι είναι και πολύ δάπανο στην εποχή που είναι, αλλά πέρα από αυτό είναι και οι δρόμοι είναι σε τρισάθλια κατάσταση. Και όταν μιλάμε δηλαδή για το κυκλοφοριακό, δεν μπορούμε να μιλάμε μόνο για το κέντρο της Ιεράπετρας. Γιατί η Ιεράπετρα δεν είναι μόνο κέντρο. Και είπα στην αρχή, όταν πρωτοανοίξαμε την κουβέντα μας, ότι υπάρχουν χωματόδρομοι ακόμη στην Ιεράπετρα μέσα και κοντά στο κέντρο. Υπάρχει χωματόδρομο στο πίσω μέρος του νοσοκομείου. Mm-hmm. Τι άλλο να πω, πόσο πιο κεντρικά δηλαδή να είναι. Ο περιφερειακός της Γρά Λιγιάς έχει γίνει πια από το γεωφύρι της Σάρτας. Από τότε που εγώ θυμάμαι τον εαυτό μου, και είναι η τέταρτη φορά που κατεβαίνω υποψήφια, ας πούμε, στο Δήμο. Είναι η τέταρτη δηλαδή θητεία μου. Από τότε μιλάμε για τον περιφερειακό της Γρά Λιγιάς, που θα λύσει πάρα πολλά ζητήματα. Ύστερα, οι αγρότες μας, παραδείγματος χάρη, πώς μπορούν, όταν δεν η οδοποιία, δηλαδή οι δρόμοι που υπάρχουν, οι κάθετοι δρόμοι, οι οποίοι
θα συνδέσουν παραδείγματος χάρη την Ιεράπετρα ή τον Ξερόκαμπο, την περιοχή του Μακρυγιαλού, με τον βόρειο άξονα, τέλος πάντων, για να φύγουν τα προϊόντα. Οι περισσότεροι βέβαια τώρα έχουν αρχίσει και πάνε από, από την νότιο πλευρά, από τη μεριά της Βιάνου, ας πούμε, για να μπορούν να εξυπηρετηθούν. Υπάρχει σοβαρό πρόβλημα και με αυτό. Δηλαδή βλέπουμε ότι και ακόμα και οι αναπλάσεις που γίνανε, οι πλατείες κλπ. Πολλά έργα από αυτά, τα οποία και εμείς τα έχουμε ψηφίσει στο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί πιστεύουμε ότι πρέπει να γίνονται τέτοια έργα. Όμως έχουν γίνει τέτοιες κακοτεχνίες, που πραγματικά βλέπουμε ότι με την πρώτη βροχή πέρσι, από τη Λασθένους, όπως κατεβαίνει ο δρόμος για να πάει προς το κέντρο, έχουν τέτοια κλίση δρόμοι που το νερό γυρίζει προς το δρόμο του νοσοκομείου, γυρίζει προς την Νίκου Στρατάκη. Mm-hmm. Δηλαδή, με αποτέλεσμα, αν έχουμε μια μεγαλύτερη πλημμύρα, μεγαλύτερη βροχή και με μεγαλύτερη διάρκεια, θα έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Δηλαδή, ύστερα έχουν στενέψει. Για όλα αυτά φαίνεται έργα. Για να πλάσω φαίνεται ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν έργα τα οποία θα με επιτρέψετε να πω ότι είναι και αρμοδιότητα της περιφέρειας. Μιλάμε αυτή τη στιγμή για το κυκλοφοριακό. Για να μην μπαίνε τα νερά για το κυκλοφοριακό. Έχουν στενέψει. Μιλάτε για ρεύματα, μιλάτε για δρόμους. Σε πάρα πολλά σημεία. Και κυκλοφοριακό. Έχουν μόνο για το κυκλοφοριακό που δεν μιλάτε. Σε πολλά σημεία οι δρόμοι. Μόνο για το κυκλοφοριακό. Μιλάτε για τρισάθλιους δρόμους. Ποιοι είναι οι τρισάθλιοι δρόμοι στην Ιερά Πέτρα? Έχουμε κάνει 4,5 εκατομμύρια έργα στην οδοπία. Αλλάξαμε όλους τους δρόμους. Εγώ θα σας πω ένα πρώτο-πρώτο. Μαμουνάκι πίσω από το νοσοκομείο. Τι είναι το ματόδρομος σιγά... από τότε που ξεκίνησε. Τώρα μιλάμε για ένα δρομάκι 50 μέτρων, τώρα συζητάμε. Πέστε για τα έργα. Γι' αυτό ξεκίνησα και είπα ότι. Ναι, αλλά η λέξη Χρυσάθλια δεν ταιριάζει στην Ιερά Πέτρα. Υποβαθμίζουμε την Ιερά Πέτρα, να είμαστε προσεκτικοί σε αυτά που λέμε. Το ότι υπάρχουν μικρά τμήματα δρόμου στην Ιερά Πέτρα από που θέλουν να φανούν. Ναι, αλλά δεν μπορούμε να λέμε τρισάθλιοι δρόμοι στην Ιερά Πέτρα. Είναι ο χρόνος μου αυτό. Όλα έχουν αλλάξει. Κυρία Κοτσιφάκη, μπορεί να απαντήσει σε αυτά που λέμε όμως. Και επειδή ξεκίνησα από τα χωριά και είπα και στην ομιλία μου, είπα στην τοποθέτησή μου. Η Ιερά Πέτρα δεν είναι μόνο το κέντρο. Δεν μπορούμε λοιπόν να μιλάμε για τα μεγάλα έργα που γίνανε στο κέντρο. Όταν οι γειτονιές της Ιερά Πέτρας δεν μπορεί να περάσει δεύτερο αυτοκίνητο από ένα δρόμο. Όταν δεν μπορεί να στρίψει γιατί θα είναι διπλοπαρκαρισμένο, γιατί θα είναι παρκαρισμένο, γιατί δεν έχουν συντηρηθεί οι δρόμοι, γιατί δεν έχουν. Δεν έχει να κάνει όμως και με την κουλτούρα έχει. Εδώ, κυρία Κοτσιφάκη. Δηλαδή το διπλοπαρκάρισμα. Διπλοπαρκάρισμα, εντάξει, σβήστε το αν το θέλετε, είναι το λιγότερο που θα μπορούσαμε να πούμε. Υπάρχουν πάρα πολλά. Όχι, δεν είναι κακό τέτοια. Να κάνουμε και αυτοκριτική σαν πολίτες. Όχι, γιατί κάνουμε λάθη και εμείς. Ναι, να την κάνουμε και την αυτοκριτική μας. Αλλά εδώ μιλάμε για τις ευθύνες που έχει ο Δήμος και για τα προγράμματα που πρέπει να βάζει μια δημοτική αρχή. Και ένας Δήμος για να μπορεί να λύσει τέτοια προβλήματα, τα οποία είναι βασικά ζητήματα καθημερινότητας του πολίτη. Κύριε Φραγκούλη, έρχομαι σε εσάς. Για το κυκλοφοριακό. Βεβαίως. Η πόλη έχει μεγάλο πρόβλημα. Έχει τεράστιο πρόβλημα. Τα τελευταία έργα δυστυχώς το επιδείνωσαν. Δηλαδή, εκεί που είχαμε μεγάλους δρόμους, τώρα έχουμε πολύ μεγάλα πεζοδρόμια. Γίνανε κάποιες παρεμβάσεις. Βεβαίως χρειαζόμαστε πεζοδρόμια. Mm-hmm. Αλλά ορισμένα είναι υπερβολικά. Θα πω ένα παράδειγμα. Είχαμε από τη Λασθένους, είχαμε δύο δρόμους. Εκεί που ήταν το παλιό χτέλ. Στο παλιό χτέλ χωρούσε δύο λεωφορεία 50 διάρκεια, το ένα δίπλα στο άλλο, πέρα από την κεντρικό άξονα. Τι κάναμε λοιπόν? Σύμφωνα με το πρόγραμμα το οποίο εφαρμόστηκε το Open Mall, πεζοδρομήσαμε όλη την περιοχή. Τι έγινε λοιπόν? Οδηγήσαμε και τα αυτοκίνητα της Καλλιμεράκη μπροστά από το νοσοκομείο, αλλά και τη διατηρητική ζώνη της πόλης. Σε ένα μόνο άξονα. Που σημαίνει, ειδικά το καλοκαίρι, δεν μπορείς να περάσεις. Πας σημειωτών. Κάτω στο κεντρικό σημείο τώρα. Έχουμε το γραφείο μας, το εκλογικό μας κέντρο, το έχουμε απέναντι από το μουσείο. Στα 10 αυτοκίνητα που περνάνε, ειλικρινά σας λέω, τα 5 καβαλιτσεύουν το πεζοδρόμιο. Ή οι οδηγοί πήραν νύχτα το δίπλωμα, ή το πεζοδρόμιο είναι υπερβολικά μεγάλο και δεν εξυπηρετεί. Στην αρχαιολογική συλλογή εννοείται. Ναι, στην αρχαιολογική στο μουσείο, ακριβώς, ναι. Δηλαδή, πρώτα δημιουργούμε πάρκινγκ και μετά λέμε μην παρκάρεις εδώ. Στην Ιερά Πέτρα με ρωτάνε πολλές ποιο είναι το όραμά σου για την πόλη. Λέω, όραμά μας κατάνται σε μια θέση στάθμευσης. Αυτή τη στιγμή στη Δημοκρατία λειτουργούν πολλά εμπορικά καταστήματα. Μου λένε κάποιοι φίλοι, οι οποίοι δεν παίρνεις ένα χαρτί ή ένα σακουλάκι μικρό, μπορεί να φορτώσει κάποια υλικά, κάποια ογκώδη αντικείμενα. Και μου λέει, δεν μπορούμε να σταματήσουμε διότι
Δεν υπάρχει κανονισμός σε αυτό το σημείο. Με ποια έννοια? Ότι δεν ξέρω καταρχήν κάθε πότε συνεδριάζει η Επιτροπή Κυκλοφοριακών Ρυθμίσεων. Τι προτείνω εγώ, τι θα πρότεινα εγώ? Στους κεντρικούς δρόμους μια ελεγχόμενη στάθμευση, όχι χρηματική, χρόνου. Δηλαδή θα κατεβείς μισή ώρα, ακόμα και να πιεις τον καφέ σου, να πάρεις κάτι και πρέπει να διάσεις. Δεν μπορεί ο πρωινός, ας πούμε, να πιάνει τον δρόμο και μέχρι τις 3 η ώρα ή το απόγευμα, άντε κλείτωσα εγώ το αυτοκίνητο, τρεχάτε οι υπόλοιποι να εξυπηρετείτε. Τα καταστήματα αδικούνται. Πώς θα λειτουργήσει? Άρα η πρότασή σας είναι ότι πρέπει πρώτα να θωρακιστούν οι θέσεις στάθμευσης. Οπωσδήποτε. Και πρώτα φτιάξεις. Να υπάρξουν καινούργιες. Πού θα παρκάρω και μετά θα μου απαγορεύσει να παρκάρω. Μάλιστα. Λοιπόν, να πω κάτι, αν επιτρέπετε. Πολύ γρήγορα, κύριε Καρατζάκη. Λοιπόν, είπα προηγουμένως ότι όλα τα έργα γίνονται βάσει της κυκλοφοριακής μελέτης στην πόλη, η οποία ήταν ψηφισμένη εδώ και πολλά χρόνια. Αυτή υλοποιούμε. Τα πεζοδρόμια, επειδή εντάσσονται σε έργα τα οποία χρηματοδοτούνται από ευρωπαϊκούς πόρους και από τα αρμόδια υπουργεία, πρέπει να έχουν συγκεκριμένο πλάτος με τη διάβαση πεζών πάνω, με τις φυτεύσεις τους και όλα αυτά. Αναγκαστικά λοιπόν εκ των πραγμάτων τα πεζοδρόμια πρέπει να είναι μεγάλα να εξυπηρετούνται και τα άτομα με ειδικές ανάγκες, αλλά οι δημότες και οι γυναίκες με τα καροτσάκια κτλ. Δεν είχαμε πεζοδρόμια στην Ιερά Πέτρα. Είχαμε ένα μέτρο πεζοδρόμιο και στη μέση-μέση είχαμε ένα φύκο. Αυτά είναι πεζοδρόμια που, για την Ιερά Πέτρα. Έχουν δίκιο οι συνομιλητές, αλλά το πρόβλημα δεν λύνεται με αυτόν τον τρόπο. Ενδεχομένως τα επόμενα χρόνια να υπάρχει ελεγχόμενη στάθμευση, γιατί όντως υπάρχουν δημότες οι οποίοι αφήνουν τα αμάξια του συνέχεια παρκαρισμένο σε συγκεκριμένο σημείο και παρά τις οχλήσεις της δημοτικής αστυνομίας δεν εξυπηρετούνται οι υπόλοιποι που θέλουν να παρκάρουν για να ψωνίσουν. Άρα πρέπει και εμείς να σεβόμαστε τους χώρους στάθμευσης που υπάρχουν στα νέα πεζοδρόμια για να μπορούν να εξυπηρετούνται καλύτερα και οι δημότες και οι επισκέπτες. Μιας και πήρατε το λόγο, θα με επιτρέψετε να πάω στον κύριο Γουλιδάκη. Θα κάνω μια παρένθεση, γιατί θέλω να πάμε το άδρευση μαζί με τον πρωτογενή τομέα στο επόμενο μέρος. Θέλω να αγγίξουμε, κύριε Γουλιδάκη, λίγο το θέμα διαχείρισης της χρυσής. Ένα μεγάλο ζήτημα που δεν σας κρύβω ότι και εδώ στην Crete TV και στη δική μου εκπομπή και στα δελτία ειδήσεων είναι ίσως το θέμα που μαζί με το κομμάτι της υγείας έχει προβληθεί περισσότερο από την περιοχή της Ιερά Πέτρας. Η χρυσή έχει κλείσει. Για πάρα πολλούς στην Ιερά Πέτρα χαρακτηρίζεται το λεγόμενο τουριστικό διαμάντι. Από την άλλη, υπάρχουν οι περιβαλλοντικές μελέτες που κάνουν λόγο για μια ανυπολόγιστη φυσική καταστροφή. Εσείς ως αντιπεριφερειάρχης, ουσιαστικά ανάψατε το πράσινο φως στην Επιτροπή Διαχείρισης να κλείσει το νησί. Ωστόσο, υπάρχουν πολλοί που λένε ότι καταστραφήκαν οικονομικά. Ότι η Ιερά Πέτρα δεν είναι ο τουριστικός προορισμός που ήταν στο παρελθόν και ότι ένα μεγάλο μέρος των επισκεπτών ερχόταν και για τη χρυσή στην Ιερά Πέτρα. Πολύ καλή ερώτησή σας, με μια διαφοροποίηση όμως όσον αφορά τη διατύπωση που έχετε κάνει στην αρχή της εισήγησής σας. Η νήσος Χρυσή δεν έχει κλείσει. Τελεί υπό περιορισμό επισκεψιμότητας. Ο περιορισμός της επισκεψιμότητας ξεκίνησε 1 Μαΐου του 2021 για ένα εξάμηνο, τελείωσε 31 Μαΐου του 2021 και ξαναξεκίνησε ο περιορισμός της επισκεψιμότητας, ξαναλέω, 1 Μαΐου του 2023 και θα λήξει 31 Δεκάτου του 2023. Τι εννοείτε περιορισμό, κύριε Γουλιδάκη? Περιορισμός επισκεψιμότητας σημαίνει ότι ο κάθε ένας ο οποίος έχει δικαιώματα ιδιοκτησιακά ή είναι δημόσια υπηρεσία που σχετίζεται με το νησί ή έχει το ιδιωτικό του σκάφος ή μπορεί να χρησιμοποιήσει ένα ημερόπλιο, ένα σκάφος το οποίο μπορεί να προσεγγίσει το νησί, έχει δικαίωμα να το προσεγγίσει με συγκεκριμένους κανόνες όσον αφορά τη λήψη λουτρού. Σημαίνει... Για να το κατανοήσουν και οι τηλεθεατές ενδεχομένως που είναι εκτός Ιερά Πέτρας και μπορεί να ενδιαφέρονται να επισκεφθούν. Αυτή τη στιγμή, τουρίστες, αν εγώ δηλαδή μπω σε ένα ημερόπλιο, μπορώ να κατέβω στην παραλία της Χρυσής να κάνω μπάνιο ή απλά θα κάνω περιμετρικά Μπορείτε να κατέβετε, μπορείτε να λάβετε το λουτρό σας. Έχουν ζητήματα κάποια μεγάλου μεγέθους σκάφη, τα οποία δεν μπορούν με την ίδια ευκολία να προσεγγίσουν την παραλία. Μάλιστα. Για τα μικρότερα ιδιωτικά σκάφη είναι ευκολότερο. Ταυτόχρονα όμως θα πρέπει να υπενθυμίσω, γιατί χρησιμοποιήσατε τη λέξη «έκλεισε το νησί» και αυτή η λέξη χρησιμοποιείται κατά κόρον για αυτούς που δεν θέλουν να δουν την αλήθεια κατάματα για το μαργαριτάρι, αυτό το διαμάντι, όπως είπατε, της Μεσογείου που ανοίξει ο Δήμος Ιερά Πέτρας. Οι κανόνες του περιορισμού είναι συγκεκριμένοι και ισχύουν για συγκεκριμένο διάστημα. Με αυτούς τους κανόνες θα πρέπει να σας αναφέρω ότι το διάστημα της ολοκλήρωσης της πρώτης περίοδου, το Λιμεναρχείο της Ιερά Πέτρας μας έδωσε στοιχεία για επισκεψιμότητα 30.000 και πλέον επιβατών που είχαν τη δυνατότητα της επισκεψιμότητας στο νησί. Σε αυτούς θα πρέπει να προσθέσουμε τον αριθμό των ιδιωτών που με τα δικά τους σκάφη από οποιοδήποτε μέρος
της Νότιας Κρήτης συνολικά μπορούν να επισκεφθούν την Ίσο Χρυσή για να λάβουν το θαλάσσιο λουτρός και να αποχωρήσουν από τη συγκεκριμένη περιοχή. Δεν ρωτήσατε όμως ποια είναι η στόχευση για όλη αυτή τη διαδικασία και πώς φτάσαμε πραγματικά και ως αντιπεριφερειάρχης αλλά και ως μέλος της Επιτροπής. Δεν έδωσα ακριβώς το πράσινο φως μόνο εγώ. Το πράσινο φως το έδωσε ο πρώην Υπουργός Περιβάλλοντος, ο κύριος Χατζηδάκης. Ο κύριος Χατζηδάκης, 9 έκτου του 2020, συνοδεία του κύριου Καρατζάκη, τη συνοδεία του Περιφερειάρχη Κρήτης και της κυρίας Κοζηράκη, με το σκάφος του λιμενικού, αποβιβαστήκαμε στο νησί, είδαμε όλα τα προβλήματα που υπήρχαν πάνω στο νησί και καθένας από εμάς, αντίστοιχα με το ρόλο του, δεσμεύτηκε για δράσεις οι οποίες αμέσως την επόμενη μέρα της επίσκεψης έγινε σύσκεψη στην περιφέρεια Κρήτης, στην αποκεντρωμένη διοίκηση, συγγνώμη, με συγχωρείτε για το φραστικό λάθος, όπου έλαβε μέρος και ο κύριος Καλατζάκης και ο Περιφερειάρχης και όπου αμέσως μετά τις επόμενες ημέρες βγήκε το σχετικό ΦΕΚ 17-9 του 2021 που ορίζει το σχέδιο δράσης που αφορά τις ενέργειες που πρέπει να κάνει. Αφενός η πολιτεία συγκεκριμένα, αφετέρου η αποκεντρωμένη διοίκηση και βεβαίως αφετέρου από την άλλη πλευρά η περιφέρεια Κρήτης και ο Δήμος της Ιεράπετρας. Σε αυτό το σχέδιο δράσης προβλέπονται έργα και δράσεις από την περιφέρεια, το Δήμο, με τη συνεπικούρηση των υπηρεσιών και βεβαίως με χρηματοδοτήσεις που πέραψε 600.000 που η αντιπεριφέρεια Λασιθίου διέθεσε σε αρχικό στάδιο, να γίνει τουλάχιστον η προσπάθεια στα πρώτα στάδια να ολοκληρωθούν οι κανόνες ασφαλούς επισκεψιμότητας. Να υπενθυμίσω ακριβώς όμως, δώστε μου λίγο χρόνο. Το θέμα του νησιού είναι τεράστιο. Ναι, αλλά θέλω πολύ γρήγορα. Πρέπει να απαντήσω για το νησί. Θα σας δώσω το λόγο, κύριε Καρατζή. Είναι εύκολη υπόθεση στο νησί να το μπορώ να. Πρέπει να συμπληρώσω ορισμένα πράγματα. Και βεβαίως να ακούσουμε τον κύριο Καλατζάκη. Θέλω όμως σύντομα να τα συμπληρώσει. Πολύ σύντομα. Πολύ σύντομα. Θέλω να τοποθετηθούν όλοι για το νησί. Βεβαίως, κανένα πρόβλημα. Αν και έχουμε ξεφύγει σοβαρά προβλήματα, γιατί από το νερό που είναι το πολυτιμότερο αγαθό, αλλά δεν έχω καμία αντίρρηση να τα συζητήσουμε και αυτά. Έτσι, γιατί νερό στην πόλη μας δεν έχουμε ένα ποτήρι να πούμε. Πάμε λοιπόν για την ίσο. Είπα για ίδρυση, αλλά θα με επιτρέψετε. Επιτρέψτε μου. Δεν ξεφύγατε. Εγώ δεν θα ξεφύγω. Δεν ξεφύγατε, κύριε Δήμαρχε. Οι υποχρεώσεις σας είναι συγκεκριμένες. Στο συγκεκριμένο τεύχος. Σας ανέθεσε η πολιτεία, ο υπουργός προηγούμενης κυβέρνησης και τη σημερινή υπουργός οικονομικών. Σας ανέθεσε συγκεκριμένους ρόλους. Τους αγνοήσατε όλο αυτό το διάστημα. Μα τι λέτε τώρα, λοιπόν, ακούστε. Να ολοκληρώσω πρώτα και μπορείτε να πείτε ό,τι θέλετε όμως. Τα ευχολόγια και τις ευθύνες του Δημάρχου και της Δημοτικής Αρχής του Δημοτικού Συμβουλίου. Κοιτάξτε, τελειώστε να πάρετε απαντήσεις. Γιατί μου φαίνεται. Εγώ δεν θα σταματήσω να λέω αυτά που πρέπει να πω και θα τα πω δημόσια για να τα. Ολοκληρώστε, κύριε Γουλιδάκη, σας παρακαλώ. Λοιπόν, υπάρχει ένα τεύχος το οποίο ορίζει συγκεκριμένα τις υποχρεώσεις του καθενός. Σε αυτές τις υποχρεώσεις οι υπηρεσίες. Η αποκεντρωμένη συνολικά με τις υπηρεσίες της, η αντιπεριφέρεια Λασιθίου και η περιφέρεια Κρήτης έχει προχωρήσει σε μέγιστο βαθμό. Οι υποχρεώσεις που αφορούσαν το Δήμο, μεταξύ άλλων, περιλαμβάνει και την κατασκευή, ναι, αφού υπάρξει μελέτη συγκεκριμένη προβλήτα. Πολύ μακριά πηγαίνετε για τα χρήματα. Ποιος θα δίνει μέχρι τα χρήματα, και τώρα έχετε ζητήσει τη μελέτη, αφού έχετε ζητήσει να χρηματοδοτηθεί μια μελέτη. Μα ακούστε λιγάκι. Υπάρχει σχεδιασμό. Ο σχεδιασμό λοιπόν αυτό προκύπτει από συγκεκριμένη κυβέρνηση. Σε αυτή την κυβέρνηση. Σε αυτή την κυβέρνηση εμείς τι προτείνουμε. Εμείς όσον αφορά την Ίσο Χρυσή συγκεκριμένα θεωρούμε ότι είναι χρυσή ευκαιρία στο διάστημα της σημερινής διακυβέρνησης από τον κύριο Χατζηδάκη ο οποίος μας ενέπνευσε και μας υποχρέωσε όλους εμάς να τηρήσουμε κανόνες βάσει ενός σχεδίου. Μάλιστα. Να τηρήσουμε τον νόμο. Να ζητήσουμε χρηματοδοτήσεις και να δημιουργήσουμε συνθήκες ασφαλούς επισκεψιμότητας. Πήρατε το χρόνο σας, νομίζω ότι το πήρατε και παραπάνω. Γρήγορα. Πολύ γρήγορα, κύριε Καλατζάκη. Θέλω και την άποψη των άλλων δύο. Μετά από πρόσκληση του ΕΜΟΥ του ιδίου για να δούμε να λύσουμε το μεγάλο πρόβλημα που έχουμε στην Ίσο Χρυσή, δεσμεύτηκε στον Περιφερειάρχη και μπροστά στην κυρία Κοζηράκη ότι θα δώσει πάνω από 1,5 εκατομμύριο για το σχέδιο διαχείρισης στην Ίσο Χρυσή. Ανταυτού δεν ήρθαν ποτέ χρήματα και τα 600 χιλιάρικα τα έβαλε η περιφέρεια, τα οποία δεν ήρθαν ούτε τα 600 χιλιάρικα. Δηλαδή από πόρους της περιφέρειας. Άρα εδώ είχαμε τρία υπουργεία, το Υπουργείο Περιβάλλοντος, το Υπουργείο Οικονομικών και το Υπουργείο Εσωτερικών, τα οποία ποτέ δεν στήριξαν το σχέδιο δράσης διαχείρισης την Ίσου Χρυσή. Ερχόμαστε λοιπόν και τι λέμε. Για να κάνεις σήμερα μπάνιο στο νησί πρέπει να ξέρεις μπάνιο. Γιατί αλλιώς αν δεν πέσεις από τη βάρκα, δεν σου απαγορεύει να βγεις στην παραλία για να κάνεις μπάνιο. Πρέπει να ξέρεις κολύμπι, να κατέβεις από το σκάφος για να πας στην παραλία να κολυμπήσεις. Το πρώτο αυτό. Το δεύτερο. Έχουμε, η Ιεράπετρα έχει χάσει τουρισμό. Πάνω από 140.000 κόσμο, ο οποίος ερχότανε, δεν πήγαινε να κάνει ζημιά στην Ίσο Χρυσή, πήγανε για να κάνουν μπάνιο στη βόρεια και στη νότια παραλία και να φύγουν. Το νησί δεν έπαθε ζημιά
από τους τουρίστες που πάνε πάνω στο νησί. Το νησί έπαθε ζημιά από την αδιαφορία όλων των κυβερνήσεων για να διαθέσουν χρήματα και να γίνει επιτέλους μια σοβαρή δουλειά πάνω στο νησί. Το Δημοτικό Συμβούλιο της Ιεράπετρας πήρε ξεκάθαρη απόφαση. Ναι στη φύλαξη, ναι στην προστασία του δάσους, αλλά από εκεί πέρα όμως θα είναι ελεύθερες οι παραλίες. Που λέγανε για μεγάλη περιβαλλοντική καταστροφή, κύριε. Η περιβαλλοντική καταστροφή δεν ήρθε από τους τουρίστες. Λοιπόν, για να πάνε να κολυμπήσουν στη βόρεια και στη νότια παραλία, να μπουν στο σκάφος και να φύγουν. Ο κύριος Γουλιδάκης που ήταν στην αντιπεριφέρεια και τον είχε βάλει ο κύριος Αρναουτάκης στην Επιτροπή Διαχείρισης της Νήσου Χρυσή, ήταν αντίθετος με τις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου. Δηλαδή δεν στήριζε το Δήμο της Ιεράπετρας, το Δημοτικό Συμβούλιο της Ιεράπετρας, ήταν προσωπική του η άποψη για το νησί. Ο δε Περιφερειάρχης στήριζε την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Τώρα τι γινόταν μεταξύ τους, εγώ δεν ξέρω και δεν με ενδιαφέρει. Σημασία έχει ότι ο κύριος Γουλιδάκης με τον τρόπο που διαχειρίστηκε την απόφασή του πάνω στην Επιτροπή Διαχείρισης ήταν εντελώς λάθος. Αυτή τη στιγμή στο νησί πάνω έχουν γίνει εκτρώματα, έχουν γίνει έργα τα οποία δεν είναι σύμφωνα με τις περιβαλλοντικές αδειοδοτήσεις. Μπαίνει και βγαίνει όποιος θέλει, δεν υπάρχει φύλαξη. Και ποτέ δεν στήριξε αυτά που εμείς ως Δημοτικό Συμβούλιο διεκδικήσαμε από την κυβέρνηση. Ολοκληρώστε, κύριε Καλατζάκη. Νομίζω ότι τα χρήματα όλα πήγανε. Τα χρήματα όλα πήγανε σε μελέτες οι οποίες τις είχε κάνει ο Δήμος της Ιεράπετρας. Έτοιμες μελέτες. Ξαναδώσαμε χρήματα για να ξανακάνουμε τις ίδιες μελέτες που είχε κάνει ο Δήμος της Ιεράπετρας. Μιλάμε τώρα για μελέτες. Μιλάμε για μελέτες οι οποίες έγιναν από το μουσείο. Εγώ δεν σας διέκοψα. Δεν σας διέκοψα, κύριε Γολιδάκη. Μισό λεπτό. Μιλάμε για μελέτες που χρηματοδοτήθηκαν στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, που ήμουνα και αντιπρόεδρος μέσα στο. Δεν θέλω σε καμία περίπτωση να μονοπολίσει το ενδιαφέρον αυτό το θέμα. Ναι, αλλά δεν μπορούμε να λέμε εδώ ανακρίβειες, γιατί ο κύριος Γολιδάκης αυτή τη στιγμή που θέλει να υπηρετήσει το Δήμο της Ιεράπετρας, αυτή τη στιγμή ήταν αντίθετος με τις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου. Αυτή ο Σύλλογος Ξενοδόχων πέρυσι έβγαλε στο τέλος περίοδου ανακοίνωση ότι τελικά η Ιεράπετρα δεν πνίγηκε. Δεν ξέρω σε ποιες μελέτες βασίζεται το Δήμα της Ιεράπετρας. Εμείς ξέρουμε πολύ καλά από τα εισιτήρια που έκοβε και εισέπρατε ο Δήμος το 1 ευρώ, κύριε το οποίο τέλος μπήκε επί των ημερών μας για τη διαχείριση και για την προστασία του νησιού. Η αρχαιολογία από εκεί ξέρουμε πολύ καλά πόσα άτομα επισκέπτεται το νησί. Δεν είδαμε να αντιδράσει την απώλεια εσόδων. Αυτή τη στιγμή το νησί είναι... Δεν τελείωσα. Το νησί είναι θα μόνο. Μιλάμε, λοιπόν, ταυτόχρονα. Όχι, μισό λεπτό. Εσεί δύο κανονίστε τη ζήτηση. Όχι, κύριε Γουλιδάκη. Να τελειώσω. Κύριε Καλατζάκη, σα παρακαλώ. Το νησί πολύ. Είναι μόνο για αυτού που έχουν χρήματα στην τσέπη, διότι πρέπει να πληρώσει πανάκριβο εισιτήριο για να επισκεφθεί στο νησί. Ούτε για οικογένειε είναι, ούτε για του απλού δημότε, ούτε για του απλού επισκέπτε στην Ιεράπετρα. 32, κύριε Γουλιδάκη. 32. Πριν την απόφαση περιορισμού τη επισκεψιμότητα, είχε προηγηθεί η απόφαση του Κεντρικού Αρχαιολογικού Συμβουλίου του Υπουργείου Πολιτισμού για την πάυση τοποθέτηση ομορολοκαθισμάτων στην Νήσο Χρυσή. Και επίσης τη λειτουργία του Λυκείου. Δεν αντιδράσατε τότε για την απώλεια εσόδων. Μα δεν είχε καταφέρει το κύριο. Τα έσοδα για τους ιδιώτες. Δεν ήταν μόνο για τους ιδιώτες. Τότε υπήρχε εσχροκέρδια από τα ημερόπλια που φόρτωναν όχι μόνο τα 25 ευρώ, αλλά και ένα σωρό χρήματα εκείνους οι οποίοι ήθελαν ένα σάντουις και ένα νερό και με ποιες ασφάλειες. Και πώς λέτε να έχουμε επισκεψιμότητα σε μια προβλήτα κατεδαφισίστα. Αναλαμβάνετε την ευθύνη εσείς. Ξέρετε που βεβαίως και αναλαμβάναμε την ευθύνη. Πάρτε την λοιπόν δημόσια. Ξέρετε πόσες προβλήτες σε όλη την ελληνική επικράτεια. Πόσες προβλήτες να προσεγγίσουν πόσες παράνομα κατασκευαστήσεις κύριε Δάκη, και βεβαίως με πρωτόκολλο κατεβάθησης προβλήτες. Πόσες προβλήτες υπάρχουν και οι δύο. Τέτοιες προβλήτες σε όλα τα νησιά. Κύριε, ξέρετε πόσες τελειώνει εδώ το κομμάτι. Αυτό ήταν ένα πρόσχημα για να χτυπήσουν τον τουρισμό στην Ιεράπετρα. Σας και εσείς το υιοθετήσατε. Κύριε Καλατζάκη. Και έχετε μεγάλη ευθύνη γι' αυτό. Κύριε Γουλιδάκη. Και του Δημοτικού Συμβουλίου της Ιεράπετρας. Κύριε, σας παρακαλώ, κύριε. Εάν θεωρείτε ότι το Δημοτικό Συμβουλίο. Κύριε, σας παρακαλώ πολύ. Σέβομαι λοιπόν, τον χρόνο και τον οικοδεσπότη. Σας παρακαλώ πολύ. Θα έχουμε την ευκαιρία. Κυρία Κοτσιφάκη, έρχομαι σε εσάς. Κοιτάξτε να δείτε. Όσον αφορά για το νησί, πάλι θα μιλήσω για. Το νησί, όπως το λένε όλοι, μπριλάντι, διαμάντι και τι δεν το λένε πια, όλους τους πολύτιμους λίθους έχουν χρησιμοποιήσει για να χαρακτηρίσουν το νησί. Αλλά στην ουσία δεν έχουν γίνει μέχρι τώρα τα απαραίτητα εκείνα μέτρα που θα έπρεπε για την προστασία πάνω απ' όλα του νησιού. Η θέση δικιά μας ποια είναι.
η προστασία του νησιού, η προστασία του περιβάλλοντος πάνω απ' όλα, που έχει υποστεί τεράστιες καταστροφές, μέχρι το 70% των κέντρων είχαν καταστραφεί κατά τις εκτιμήσεις τότε της δασικής υπηρεσίας και γι' αυτό πάρθηκαν και τα άμεσα μέτρα που πάρθηκαν και πολύ καλά έγινε και πάρθηκαν. Ποια μέτρα πάρθηκαν, λοιπόν, πέστε μας τα μέτρα, να μας τα υπενθυμίσετε. Κύριε, το τελευταίο χρονικό διάστημα στο νησί, πέστε μας ποια μέτρα πάρθηκαν για να ξέρουμε και εμείς, λοιπόν, που πήγαν τα λεφτά. Μας η άποψη, λοιπόν, η δική μας η άποψη, λοιπόν, την οποία την είχαμε εκφράσει και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο σε μονοθεματικά συγκεκριμένα, είναι η εξής, ότι θα πρέπει να υπάρχει φύλαξη στο νησί πρώτα απ' όλα και των αρχαιολογικών χώρων και του περιβάλλοντος. Θα πρέπει να υπάρχει αντιπυρική προστασία και μάλιστα με συγκεκριμένες προτάσεις ότι θα πρέπει να υπάρχει πυροφυλάκιο εκεί. Θα πρέπει να υπάρχει φύλακα για τους αρχαιολογικούς χώρους, όπως είπα και προηγούμενα. Θα πρέπει να υπάρχει ελεγχόμενη επισκεψιμότητα στο νησί, διότι γινόταν κατάχρηση και σε αυτό. Όχι, αυτό, κύριε Κωτσουφάκη, δεν ισχύει. Έτσι κι αλλιώς. 1.400 άτομα ημερεσίως. 1.400 άτομα ημερεσίως. Από εκεί και πέρα, πάρα πολλές φορές είχε και πάνω στο νησί, ανάλογα με την περίοδο και τον λοιπόν, άνθρωπο και δύο και τρεις άτομα, λοιπόν. Εάν θεωρείτε ότι οι υπηρεσίες δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους, από εκεί πέρα εγώ θεωρώ ότι μπορεί οι υπηρεσίες κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους. Όχι, σας παρακαλώ πολύ. Έχω ήδη ανεχθεί αρκετή ώρα. 1.400 άτομα, λοιπόν, στο νησί σημαίνει 1.400 ευρώ για το Δήμο Ιεράπετρας. Τι λέμε, λοιπόν, εμείς, ότι η καθαριότητα που θα έπρεπε να είναι αρμοδιότητα του Δήμου Ιεράπετρας και που μπορούσε να καλυφθεί, όμως παρόλα αυτά η καθαριότητα δίνεται κάθε χρόνο σε εργολάβους. Γιατί θα μπορούσαμε, πρώτα απ' όλα, είμαστε αντίθετοι στα γεωπολιτικά σχέδια και τα διάφορα που ακούμε και που βλέπουμε ότι υπάρχει μια ομερτά το τελευταίο διάστημα και μια σιγή και δεν ακούγεται τίποτα για όλα αυτά. Επίσης, που παίζονται πολλά παιχνίδια σε βάρος του νησιού. Δεν ξέρουμε τι μπορούμε να δούμε αύριο μεθαύριο. Έχουμε, λοιπόν, μια ιερή υποχρέωση, πάνω απ' όλα, να περιφρουρήσουμε το νησί από όλα αυτά τα παιχνίδια, στα οποία οπωσδήποτε μπαίνουν μεγάλα ιδιωτικά κεφάλαια, business λέμε εμείς, σε παρένθεση, όχι σε παρένθεση, ξεκάθαρα, για τα οποία κανείς άλλος, μίλησα, κύριε Γουλιδάκη, και νομίζω ότι μιλάω καλά ελληνικά. Είπα ότι υπάρχει μια ομερτά τελευταία, όλος ο κόσμος ξεσηκώθηκε ένα διάστημα, αυτή τη στιγμή υπάρχει μια σιγή. Αν εσείς νομίζετε ότι δεν υπάρχει, τότε διαβεβαιώστε, λοιπόν, τον κόσμο να πάψει να ανησυχεί. Εμείς ανησυχούμε πάντως για όλα αυτά. Λοιπόν, και όλα αυτά θα είναι σε βάρος των γεραπετριτών. Εμείς θέλουμε το νησί να είναι επισκέψιμο. Εμείς, λοιπόν, θέλουμε το νησί να είναι επισκέψιμο για τους γεραπετρίτες πάνω απ' όλα, να το χαίρονται οι γεραπετρίτες και οι επισκέπτες του, γιατί όντως είναι ένα διαμάντι. Εμείς έτσι το βλέπουμε για να το χαρακτηρίσουμε σαν διαμάντι και το βάλουμε, ζούμε μέσα στα γενικότερα ζητήματα προστασίας του περιβάλλοντος που έχει να κάνει με τον υδροβιότοπο του φράγματος Μπραμιανών, που έχει να κάνει με άλλες περιοχές που είναι πολύ όμορφες και που είναι αναξιοποιητές και που πάνε παντού να βάλουν χέρι ιδιωτικά κεφάλαια, είτε με φωτοβολταϊκά, είτε με ανεμογεννήτριες, είτε με οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, μέσα σε όλα αυτά τα ζητήματα βάζουμε, λοιπόν, εκεί και το ζήτημα του νησιού. Έτσι το βλέπουμε εμείς και αυτές είναι οι προτάσεις μας, γιατί με στατιστικά στοιχεία και με να μετράμε από εδώ το ένα και από εκεί το άλλο και ποιος είπε και τι δεν είπε και πώς το είπε, δεν το λύνουμε το ζήτημα, ούτε προστατεύουμε το νησί. Κύριε Φραγκούλη, η πρόταση του δικού σας συνδυασμού για το νησί. Στο νησί που το πήγα το 1976. Καμία σχέση με αυτό που έγινε τα επόμενα χρόνια, ειδικά τα σημερινά. Πήγα ως τελευταίος νόμιμος κυνηγός το 1981, πρωτοετής φοιτητής στην Ακαδημία. Έζησα φοβερές στιγμές, φοβερό χρόνο, πέρασα το νησί πάρα πολύ ωραία. Δυστυχώς, η υπερεκμετάλλευση του νησιού έφερε τη σημερινή κατάσταση. Ήμουν υπεύθυνος της οικονομικής υπηρεσίας και γνωρίζω ακριβώς τι γινόταν με το νησί. Ο Δήμος έπρεπε να έχει 4 υπαλλήλους μέσα στον ήλιο για να μπορέσουν να εισπράξουν το αντίτιμο του 1 ευρώ, το οποίο πάλι, όπως είχε δημοσιευθεί τότε ο κ. Καλατζάκης ως Δήμαρχος, έπρεπε να επιστρέψει στο νησί.
Οι διαδικασίες όμως είναι πάρα πολύ προβληματικές. Και συγγνώμη, εφαρμόσαμε ποια... πρώτη φορά αυτό. Πρώτη φορά το εφαρμόσαμε. Μάλιστα. Ήταν τότε αντιδήμαρχος ο κ. Φραγούλης. Είναι η πρώτη φορά που βάλαμε ένα ευρώ για να εισπράττουμε για την καθαριότητα στο νησί. Το ξέρει πολύ καλά. Κύριε Φραγούλη. Δυστυχώς το Δήμο κόστιζε πάρα πολύ αυτή η διαδικασία, με την οποία βέβαια εισπράττουμε το ένα ευρώ αμέσως, αλλά τη μερίδα του λέοντος την παίρνανε οι επιχειρηματίες του νησιού και όχι οι γεραπετρίτες. Και οι γεραπετρίτες και οι ξένοι είναι όλοι επιχειρηματίες, δεν αποκλείουμε κανένα. Αλλά αν το νησί θεωρητικά βούλιαζε αυτή τη στιγμή, αυτοί που θα κλαίγαν θα ήταν οι γεραπετρίτες. Διότι ο εξώνος επιχειρηματίας θα πάρει τα καράβια του, θα πάει να επιχειρήσει κάπου αλλού. Άρα η πρόταση είναι το νησί των ψαράδων. Είναι, εκεί βρίσκαν καταφύγιο οι ψαράδες. Δηλαδή ξαφνικά τους απαγορεύεις να κατεβούν στο νησί, να μπουν στο νησί. Έτσι, γιατί πολλές φορές σε τριχημία, σε όλα αυτά, βρίσκαν καταφύγιο εκεί οι ψαράδες μας. Τι είναι τώρα. Το νησί το βλέπουμε, όντως είναι ένα διαμάντι και είναι η κορονίδα του τουρισμού στην Ιεράπετρα. Και τι πρέπει να κάνουμε. Το χρησιμοποιούμε, αλλά το προστατεύουμε. Δηλαδή πρέπει να βρούμε τη χρυσή τομή. Όχι ασυδοσία και 5.000 και 2.000 και 3.000 άτομα μέσα, αλλά ούτε και δεν το αγγίζουμε. Μια ελεγχόμενη επισκεψιμότητα. Ναι, μια ελεγχόμενη επισκεψιμότητα. Στη Βόρεια Μεριά που υπάρχει ένας παράνομος μόλος, εκεί ίσως θα μπορούσε να γίνει, έχω πληροφορίες από την περιφέρεια, και μάλλον σχεδιάζεται κάποιος μόλος ο οποίος είναι μέσα στα πλαίσια της νομιμότητας. Γιατί ξέρετε, στη χώρα λέμε είναι παράνομος ο μόλος. Νομιμοποίησέ τον. Υπαρκτός είναι. Το φτιάξανε οι ψαράδες, οι παλιοί επισκέπτες του νησιού εκεί στην περιοχή του Σπήλιου για να δένουν ασφαλώς. Πώς θα δένουν. Δηλαδή λέμε είναι παράνομος. Ωραία, ας πέφτουν από τη θάλασσα με τόσα προβλήματα να πνιγούν κιόλας και τότε θα λέμε γιατί είναι σταμάτησε στο μόλο. Μάλιστα. Δηλαδή η νομιμότητα είναι σχετική. Άρα η πρόταση, η πρόταση δικιά μας είναι χρήση του νησιού, βεβαίως χρήση του νησιού με ταυτόχρονη προστασία του. Να πούμε βέβαια ότι θα κάνουμε μια παράπονο πέρα σχετικά με τα τουριστικά γραφεία που στέλνανε τον κόσμο στο νησί, γιατί πρέπει να λέμε την αλήθεια, ότι ο κόσμος πήγε κατευθυνόμενο στο νησί. Η Ιεράπετρα έβλεπε μικρά ωφέλη. Εμείς θέλουμε τουριστικό προορισμό την Ιεράπετρα, όχι μόνο το νησί. Μάλιστα. Λοιπόν, θα πάμε στο επόμενο διαφημιστικό διάλειμμα και με την επιστροφή θα ανοίξουμε το κομμάτι της ίδρευσης, της άδρευσης, της διαχείρισης των υδάτων. Βλέπω ότι υπάρχουν και πολλά ερωτήματα. Λοιπόν, είμαστε 1/4 μετά τις 11:30, μία ανάσα πριν τα μεσάνυχτα. Έχουμε περίπου ένα μισάωρο ακόμα. Έχω πει ήδη στους 4 υποψηφίους δημάρχους, επειδή βλέπω ότι υπάρχουν ερωτήματα για το πυρηνελουργείο της περιοχής και για την περιβαλλοντική μόλυνση και ποια είναι η πρόθεση του κάθε συνδυασμού. Μιας και μιλήσαμε για περιβάλλον, θα το κλείσουμε τώρα το κομμάτι του περιβάλλον. Κύριε Καλατζάκη, έρχομαι σε εσάς. Η πρόταση, οι πολίτες στον Δήμο της Ιεράπετρας κάνουν λόγο για μια περιβαλλοντική μόλυνση που αποτυπώνεται ακόμα λέει και στην οσμή του αέρα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Το πυρηνελουργείο θα πρέπει να ξέρετε βέβαια ότι δεν είναι αρμοδιότητα του Δήμου για να το κλείσει. Αν ήταν του Δήμου θα το είχα κλείσει. Και μάλιστα από την τελευταία φορά πήγα στον εισαγγελέα. Είναι η πρώτη φορά που πηγαίνει δήμαρχος της Ιεράπετρας με ολοκληρωμένο φάκελο και εισηγήσει από την νομική υπηρεσία στον εισαγγελέα για το πρόβλημα που υπάρχει. Είναι τεράστιο το πρόβλημα. Και όπως σας είπα, εμάς δεν είναι η δικιά μας αρμοδιότητα. Θεωρώ ότι η Αντιπεριφέρεια Λαστείου θα έπρεπε να έχει κάνει κινήσεις τέτοιες και από πλευράς ελέγχου, καλύτερον ελέγχο στο πυρηνελαιοργείο την ώρα που δουλεύει και όχι να πηγαίνει την ώρα που είναι κλειστό. Και παράλληλα, αυτό που έκανα εγώ έπρεπε να το έχει κάνει ο Αντιπεριφερειάρχης και ο Νίνα Αντιπεριφερειάρχης, αλλά και ο κύριος Γουλιδάκης που ήταν τόσα χρόνια Αντιπεριφερειάρχης και γνωρίζει πολύ καλά ότι η Ιεράπετρα και μάλιστα μένει κοντά στο πυρηνελαιοργείο εκεί στους Μεσελέρους. Ξέρει πολύ καλά τι τεράστιο πρόβλημα δημιουργείται στην Ιεράπετρα. Σιγή ηχθείως. Πάνε υπηρεσίες, κάνουν έλεγχο και φεύγουν. Έτσι λοιπόν και εγώ φέτος, όταν έφτασε ο κόμπος στο Χθένι, αναγκάστηκα να πάω στον εισαγγελέα. Δεν με έχει καλέσει ακόμα ο εισαγγελέας. Πιστεύω ότι σύντομα θα μας καλέσει. Μάλιστα. Και έχουμε όλα τα στοιχεία που θεωρούμε ότι δεν λειτουργεί σωστά και θα πρέπει ή να συμμορφωθεί σύμφωνα με την έγκριση των περιβαλλοντικών όρων και όπως προβλέπει η νομοθεσία, αλλιώς θα πρέπει να κλείσει. Εμείς δεν είμαστε κατά της λειτουργίας του πυρηνελαιοργείου. Εμείς θέλουμε το πυρηνελαιοργείο να λειτουργεί σωστά όπως προβλέπεται από την αδειοδότηση που έχει από την αντιπεριφέρεια, από την περιφέρεια Κρήτης. Κύριε Γουλιδάκη. Είναι πραγματικά χαρακτηριστικό. Όσο σύντομος μπορεί να γίνει κανείς όταν πραγματικά μπορεί να σκεφτεί ότι μεγάλωσα σε αυτόν τον τόπο. Και ότι πραγματικά εκείνοι που ζουν σήμερα και έχουν τεράστια ευθύνη που χωροθέτησαν την περιοχή ως βιομηχανική και άνοιξαν το δρόμο με συγκεκριμένες ημερομηνίες για αδειοδοτήσεις. Η αριθμός 109 του 1996 ήταν η πρώτη αδειοδότηση. Γνωρίζουμε ποιος ήταν δήμαρχος Ιεράπετρας τότε και η δεύτερη του 2006 όσον αφορά την κατασκευή και την οριοθέτηση και την κατασκευή ενός πυρηνελαιοργείου.
Έχουμε κάνει σχετική έρευνα και έχουμε δει ότι υπάρχουν πολεοδομικές παραβάσεις. Ένα το κρατούμενο. Είχε ζητήσει ο επιχειρηματίας στη διάρκεια της δική μου θητείας τουλάχιστον, που έληξε 31 Μαΐου του 2022, 35 μήνες, οι έλεγχοι και σε συνεργασία και με την Υπηρεσία Καθαριότητας Ηράτρας και με τον επιχειρηματία, τα φαινόμενα ήταν σε ύφεση. Δύο είναι τα βασικά ζητήματα του πυρηνολογίου. Οι οσμές, αλλά και τα απόβλητα των κατσιγάρων. Στις δύο περιπτώσεις που έχουμε, προφανώς στην εισαγγελία, έχουμε και άλλα ζητήματα. Τις επόμενες ημέρες έχετε κληθεί στην υπηρεσία καθαριότητας να λογοδοτήσει για τη λειτουργία του ΧΙΤΑ από δίπλα όσον αφορά τις απορροές προς τον Αλμυρό ποταμό, 28 του μήνα. Υπάρχει δικαστική υπεύθυνη και έχετε ζητήσει υποστήριξη για να στείλετε την υπηρεσία καθαριότητας. Για τις οσμές και τη λειτουργία. Ναι, είναι της αντιπεριφέρειας υποχρέωση να ελέγχει τους κανόνες και τους τρόπους που σε κάθε περίπτωση λειτουργεί. Οι έλεγχοι γινόταν και συνεχίζουν να γίνονται και με αποδεκατισμένες υπηρεσίες, αλλά και στα πλαίσια της προσπάθειας να εξυγχρονιστεί το νοσοκομείο, ζήτησε μετά από έγκριση περιβαλλοντικών όρων να επεκταθεί. Το πυρηνολογίο φαίνεται ότι δεν θα μπορέσει να έχει αυτή τη δυνατότητα και έτσι πραγματικά θα πρέπει στο επόμενο διάστημα να ελεγχθεί πλήρως ο φάκελος με διαδικασίες οι οποίες θα ορίζουν κανόνες συγκεκριμένους και έχει δημιουργηθεί τριμελής επιτροπή που έχει συμπεράνει πορίσματα για να δούμε εάν μπορεί να λειτουργεί με κανόνες ασφαλείας. Διαφορετικά θα αναζητηθούν άλλες λύσεις. Κυρία Κοτσιφάκη. Λοιπόν, όντως το πυρηνάδικο, το πυρηνολογίο λοιπόν που μιλάμε αυτή τη στιγμή, όντως είναι μια πηγή μόλυνσης του περιβάλλοντος της Ιεράπετρας και από πλευράς οσμών, αλλά και από πλευράς λιμάτων. Εμείς λοιπόν, επειδή η περιοχή μας είναι μια περιοχή η οποία παράγει, έχει πολλά ελαιουργία, έχει μια μεγάλη παραγωγή λαδιού και οπωσδήποτε υπάρχει και η πυρήνα η οποία επεξεργάζεται το συγκεκριμένο εργοστάσιο. Τι λέμε λοιπόν πάνω σε αυτό? Δεν λέμε λοιπόν εμείς να μην λειτουργεί, να μην υπάρχει το πυρηνάδικο. Λογικό είναι, επαγγελματίας είναι, θα φέρει και από αλλού. Γιατί είναι και η Βιάνο κοντά η οποία παράγει κλπ. Το θέμα είναι το εξής. Παρακαλώ πολύ, μην με διακόπτετε. Εγώ δεν διακόπτω κανέναν. Λοιπόν, εγώ τι θέλω να πω. Η αδειοδότησή του είναι για συγκεκριμένη ποσότητα. Εμείς λοιπόν τι θέλουμε να πούμε πάνω σε αυτό. Δεν υπάρχει έλεγχος πάνω σε αυτό από την περιφέρεια. Δεν έχουμε λοιπόν. Ναι, αν θέλετε, σας παρακαλώ, κύριοι, σεβαστείτε. Ότι εγώ δεν διέκοψα κανέναν, μην με ξαναδιακόψετε. Λοιπόν, η θέση δικιά μας ποια είναι? Να λειτουργήσει μεν, αλλά με όρους τέτοιους, ούτως ώστε να πάρθουν όλα τα μέτρα που χρειάζονται, να μπουν φίλτρα και οτιδήποτε άλλη υποδομή χρειάζεται να γίνει, ούτως ώστε να μην μολύνεται το περιβάλλον. Με τέτοιες προϋποθέσεις δεν έχουμε καμιά αντίρρηση να λειτουργεί. Διαφορετικά, σας παρακαλώ, κύριε Καλατζάκη. Μα οι όροι υπάρχουν. Γιατί λοιπόν, λέμε την αλήθεια στον κόσμο. Λοιπόν, δεν εφαρμόζονται και λοιπόν, δεν υπάρχουν έλεγχοι. Να πάρθουν λοιπόν όλα τα μέτρα πίεσης από το Δήμο, ούτως ώστε να εφαρμοστούν όλα αυτά και να εδώ εγώ θα πρέπει να σημειώσω. Θα πρέπει να σημειώσω. Εγώ θα πρέπει να σημειώσω εδώ και κάτι άλλο. Τι να κάνω, αυτά στον κοντά. Κάτι, εσάς κάτι σας φταίει και δεν θέλετε να ακουστεί η άποψή μου. Όχι, εγώ δεν. Τότε λοιπόν μην ξαναμιλήσετε και αφήστε να τελειώσω. Ελάτε, κυρία Κοτσιφάκη. Λοιπόν. Θέλω να πω λοιπόν το εξ, ότι κοντά στο πυρηνάδικο δεν μολύνει μόνο το πυρηνάδικο, γιατί στα ρέματα εκεί της περιοχής ρίχνουν τους κατσιγάρους και τα κοντινά ελαιοτριβία της περιοχής. Δεν θα πρέπει να σιωπούμε και γι' αυτό, θα πρέπει να το λέμε λοιπόν, και αυτό. Άρα εγώ με προϋποθέσεις δεν λέμε να μην λειτουργήσει, δουλεύουν κάποιοι άνθρωποι και εκεί, ζουν κάποιες οικογένειες και από εκεί. Είναι και αυτό ένα μέτρο που πρέπει να το μετρήσουμε. Αλλά όσον αφορά το περιβάλλον όμως θα πρέπει να πάρθουν όλα τα αναγκαία μέτρα. Μάλιστα. Έτσι που να μην μολύνεται το περιβάλλον. Κύριε Φραγκούλη. Διαφορετικά, αν δεν πάρθουν, να κλείσει. Κύριε Φραγκούλη. Δεν θέλει ιδιαίτερη σκέψη, πιστεύω ότι κάθε εργοστάσιο, οποιοδήποτε και αυτό, πρέπει να λειτουργήσει σύμφωνα με την τελευταία λέξη των περιβαλλοντικών όρων, ώστε να προστατεύει το περιβάλλον, αλλά και τους εργαζόμενους και τον κόσμο, το συγκεκριμένο της Ιεράπετρας. Σε περιπτώσεις που είναι ο καιρός αυτός που μας φέρνει αυτή την ευωδία στην Ιεράπετρα, πραγματικά είναι αποπνιχτική ατμόσφαιρα. Ένα. Και δεν είναι μόνο το θέμα της δυσφορίας, είναι ότι προφανώς υπάρχουν και στην ατμόσφαιρα σωματίδια τα οποία εκπέμπει και τα οποία ευλαβράζει την υγεία του κόσμου. Με τους τελευταίους περιβαλλοντικούς όρους διαφορετικά.
Μάλιστα, ξεκάθαρος. Λοιπόν, θέλω να πάμε λίγο στο κομμάτι της ίδρευσης και της άδρευσης. Θα έρθω σε εσάς, κύριε Καλατζάκη. Σας έχω ακούσει και σε δημόσιες τοποθετήσεις να μιλάτε για το πρόγραμμα της προηγούμενης τετραετίας, το χρηματικό ποσό που έχει διαθέσει ο Δήμος για ίδρευση και άδρευση. Ένα μεγάλο ζήτημα. Έχετε μια ισχυρή τουριστική βιομηχανία, έχετε ένα πολύ σημαντικό πρωτογενή τομέα και βεβαίως έχετε και ένα πολύ σημαντικό αστικό κομμάτι στο Δήμο σας. Ωστόσο, υπάρχουν και φωνές που λένε ότι παρά την διαχείριση υπάρχουν προβλήματα με διακοπές στην υδροδότηση τους θερινούς μήνες που πολλαπλασιάζεται ο τουρισμός στην περιοχή και βεβαίως πολλαπλασιάζονται και ο κόσμος που μπορεί να επιλέγει από Έλληνες στην περιοχή σας για διακοπές. Ποια είναι η πρότασή σας για την επόμενη πενταετία στο ενδεχόμενο μιας πιθανής λειψιδρίας όσον αφορά τη διαχείριση των υδάτων? Είμαστε η Δημοτική Αρχή που το 2014 αντιλαμβανόμενοι ότι υπάρχει πρόβλημα στην ίδρυψη Ράπτρα, σοβαρό πρόβλημα. Ξεκινήσαμε το μεγαλύτερο έργο της ίδρυψης εδώ και δεκαετιών στην Ιερά Πέτρη. Δεν ξαναυπάρχει τέτοιο μεγάλο έργο ίδρυψης. Από τη μελέτη του μέχρι τη χρηματοδότησή του, για να φέρουμε 1.000 κυβικά νερό την ώρα στο υδραγωγείο του Περιστερά. Αυτό λοιπόν το έργο, το πρώτο έργο, το εντάξαμε στο Φιλόδημο. Αντικαταστήσαμε 6.800 μέτρα δίκτυο. Πολύ προβληματικό. Φανταστείτε ότι ανά 10 μέτρα είχε μία τρύπα και είχαμε μεγάλες διαρροές στο νερό. Αυτό το έργο παραδόθηκε πρόσφατα. Χρηματοδοτήθηκε η δεύτερη φάση του έργου από τον Τρίτσι. Άλλα 4 εκατομμύρια με κεντρική δεξαμενή 1.000 κυβικά σαρακίνα που δεν υπήρχε μέχρι τώρα. Απλά υπήρχε ένα φρεάτιο συλλογής για να φανταστείτε πώς συντρεβόταν η Ιερά Πέτρα. Για να μαζέψουμε όλα τα νερά με νέο δίκτυο ίδρευσης που θα έρθει να κουμπώσει πάνω στο ήδη υλοποιημένο έργο. Χρηματοδοτήσαμε όλες τις μελέτες από τη Σαρακίνα μέχρι τον Περιστερά και από τον Περιστερά μέχρι την πόλη και τώρα είμαστε στη διαδικασία για τη χρηματοδότηση της τρίτης φάσης του έργου από τον Περιστερά για να φτάσει το νερό μέσα στην πόλη. Το λέω αυτό για να φανταστείτε πόσο μεγάλο ήταν το πρόβλημα. Το υδραγωγείο του Περιστερά είναι 700 κυβικά, όταν αυτή τη στιγμή η περιοχή του Μακρύγιαλου που ήμουν εγώ δήμαρχος τότε έχει υδραγωγείο με 3.000 κυβικά νερό δεξαμενές. Άρα λοιπόν εμείς με τα έργα, ένας λόγος που πραγματικά θέλουμε και επιμένουμε σε αυτό και θα το πετύχουμε την επόμενη δημοτική περίοδο, να φέρουμε και να δώσουμε στην πόλη της Ιερά Πέτρας και όχι μόνο στην πόλη, και στο Κεντρί και στην Βαϊνιά και στην πόλη μέσα 1.000 κυβικά νερό την ώρα και να εξασφαλίσουμε το πρόβλημα της οδότησης της Ιερά Πέτρας μια για πάντα. Ήδη αυτή τη στιγμή με τα έργα που έχουν γίνει, το Μύρτος, η Γραλιγιά, το Στόμιο και η Νέα Ανατολή δεν αντιμετωπίζουν πρόβλημα υδροδότησης. Γιατί ήδη από μόνο του ο μεγάλος αγωγός είναι μια μεγάλη δεξαμενή αποθήκευσης για να λύσει το πρόβλημα της ίδρυψης. Δεν μείναμε μόνο στα έργα όμως. Εγκαταστήσαμε σύστημα τηλεμετρίας, ελέγχουμε όλες τις γεωτρήσεις και όλες τις δεξαμενές. Έχουμε κάνει άπειρα εκατοντάδες μέτρα αντικατάσταση σωλήνων και στην πόλη αλλά και στα χωριά με νέες δεξαμενές. Άρα λοιπόν με τα έργα τα οποία έχουμε μελετήσει, γιατί οι μελέτες αυτές δεν έγιναν από την υπηρεσία, βρήκαμε τρόπο να χρηματοδοτηθούν. Χρηματοδοθήκαν από το Υπουργείο Ναυτιλίας για να ξέρει ο κόσμος. Αυτή τη στιγμή τις έχουν παραλυθεί από το Δήμο και προχωράμε στις επόμενες φάσεις δημοπράτησης των έργων και λύνουμε μια για πάντα το πρόβλημα της οδότησης της Ιερά Πέτρας. Προσέξτε, όλα αυτά γίνανε μέσα σε μια περίοδο COVID, δηλαδή 2 χρόνια με μεγάλη στασιμότητα το σύστημα όλο, γιατί δεν ήμουν να δουλεύω ο Δήμος, γενικά όλες οι υπηρεσίες αντιμετωπίζανε προβλήματα. Εμείς προχωρήσαμε όμως, οριμάσαμε τις μελέτες και μέσα σε μια περίοδο που οι εργολάβοι είχαν σταματήσει τα έργα λόγω της αύξησης των τιμών, του πολέμου της Ουκρανίας και της ενεργειακής κρίσης. Άρα λοιπόν αυτό το σημαντικότερο έργο της ίδρυψης της Ιερά Πέτρας θα λυθεί στην επόμενη δημοτική περίοδο και δεν θα ξαναυπάρχει, ούτως ή άλλως και τώρα οι διακοπές είναι ελάχιστες που γίνονται στην πόλη μέσα, δεν θα ξαναυπάρξει πρόβλημα υδροδότησης στην πόλη. Κύριε Γουλιδάκη. Πραγματικά δεν μπορώ να σκεφτώ από πού θα πρέπει να ξεκινήσω, αλλά νομίζω ότι όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι το νερό είναι το πολύτιμότερο αγαθό μετά τον αέρα που αναπνέουμε. Αν αυτή τη στιγμή ρωτήσετε, κοιτώντας τα μάτια τους πολίτες του Δήμου της Ιερά Πέτρας αλλά και τους επισκέπτες, έχω τεράστιες αμφιβολίες αν έστω και ένας πίνει νερό με ένα ποτήρι κάτω από τη βρύση του. Χιλιάδες μπουκάλια πλαστικά σε καθημερινή χρήση για οικογένειες και για επιχειρήσεις. Κανένας δεν εμπιστεύεται με τα υπάρχοντα δεδομένα ότι το νερό είναι ασφαλές, και ιδιαίτερα για ηλικίες οι οποίες μπορεί να έχουν μια σχετική ευαισθησία.
Σε καμιά περίπτωση δεν είμαι από αυτούς που μηδενίζουν προσπάθειες που έχουν γίνει και πολλές από αυτές συμφωνούμε. Δεδομένο όμως είναι ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει πλήρης αποτύπωση σε ποια τμήματα του δικτύου υπάρχει ακόμα αμιαντοσωλήνα. Σας λέω πολύ καλά, γνωρίζουμε ότι υπάρχουν σε πολλές περιοχές και στην αστικό ιστό και σε πολλά χωριά αμιαντοσωλήνες. Ένα επικίνδυνο φαινόμενο. Υπάρχουν δεξαμενές οι οποίες καθαρίζονται λιγότερο δηλαδή από το αναγκαίο. Υπάρχουν στην Ιεράπετρα που χρησιμοποιούν νερό που περνούν από αμιαντοσωλήνες. Βεβαίως. Βεβαίως. Στον οικισμό που μένω, στη Μακρυλιά, έχει ακόμα τμήμα που δεν έχει ολοκληρωθεί. Και στην Παχιά μου και σε πάρα πολλές περιοχές. Και βεβαίως είμαι σίγουρος ότι δεν είναι μόνο στο Δήμο Ιεράπετρα, έτσι για να είμαστε ειλικρινείς απόλυτα. Αλλά σε κάθε περίπτωση χρειάζονται πάρα πολλές επιμέρους ενέργειες που έχουν να κάνουν με όλες τις διαδικασίες, ακόμα και στις στέρνες. Γιατί υπάρχουν και στέρνες. Οι δεξαμενές είναι στέρνες. Έχουν συγκεκριμένες διαδικασίες, είναι πολλές από αυτές ανοιχτές. Χρειάζονται να γίνουν απίστευτα τεράστια βήματα για να λυθεί το πρόβλημα της ασφαλούς ποσότητας και ποιότητας νερού. Όσο για τον αριθμό των βλαβών, τι να σας πω. Μόλις εχθές, μετά από 4 μέρες, σε πολλές περιοχές του Δήμου της Ιεράπετρας, της αστικής περιοχής, μέσα στην πόλη ιδιαίτερα, ήρθε το νερό μετά από 4 μέρες. Τα προβλήματα προφανώς είναι μεγάλα με το απαρχαιωμένο δίκτυο. Χρειάζεται περισσότερη προσπάθεια και στην επόμενη περίοδο θα πρέπει να βρούμε τα κατάλληλα χρηματοδοτικά εργαλεία για να λυθεί οριστικά το πρόβλημα. Πώς, με ποιότητα νερού, να μπορεί δηλαδή να απολαύσει ένας πολίτης ένα ποτήρι νερό. Να πω μόνο κάτι συμπληρωματικά. Χιλιάδες μετανάστες που ζουν στην περιοχή μας, έχοντας ζήσει και βιώσει το νερό που δεν είναι κατάλληλο στις περιοχές τους, στην περιοχή μας αγοράζουν πλαστικά μπουκάλια νερό. Αυτό με βάνει σε απορίες και πολλές φορές έχω ζητήσει απόψεις τους. Δεν εμπιστεύονται επειδή και εμείς δεν εμπιστευόμαστε. Εκείνοι πίνουν στις χώρες τους σε πολλές χώρες νερό το οποίο είναι ακατάλληλο, αλλά και αυτοί πληρώνουν για να πάρουμε νερό. Μάλιστα. Έχουμε λοιπόν τεράστιο δρόμο ακόμη μπροστά μας και η προσπάθεια είναι να δούμε πώς, έχοντας και τον πνεύμονα που λέγεται Φράγμα Μπραμιανών με τα έργα που θα ολοκληρωθούν, ποσότητες υπάρχουν. Ο Φράγμα Ιεράπετρας δίνει 360.000 κυβικά δωρεάν το χρόνο, το ΕΒΙ Ιεράπετρας, στο Δήμο για να μπορεί να έχει τη δυνατότητα να μην του λείπτεται νερό. Βεβαίως χρειαζόμαστε πολύ περισσότερα, αλλά δεν μπορεί κανείς από εμάς τους πολίτες της Ιεράπετρας να πει ότι δεν υπάρχουν βλάβες ή ότι το νερό που πίνει είναι της βρύσης. Αυτό τώρα είναι κινδυνολογία ο κύριος Γουλιδάκης εδώ, γιατί μιλάει για στέρνες, δηλαδή ανοιχτές δεξαμενές της ίδρυυσης. Να μας πει πού υπάρχουν ανοιχτές δεξαμενές ίδρυυσης. Στη Μακρυλιά, στον οικισμό που ζω. Ωραία, θα το πείτε στην πρόεδρο. Θα έρθετε στην πρόεδρο να το πείτε. Δεύτερον, το νερό της ίδρυυσης δεν χρειαζόμαστε το Φράγμα των Μπραμιανών πλέον, διότι η Σαρακίνα δίνει εκατομμύρια κυβικά νερό καλής ποιότητος που θα τροφοδοτεί τη Ιεράπετρα τα επόμενα χρόνια. Και δεν υπάρχει αυτό που λέει να ψάξουμε να βρούμε χρηματοδοτικά εργαλεία, διότι εμείς τα έχουμε ήδη ανακαλύψει και κάνουμε το μεγαλύτερο έργο ίδρυυσης της Ιεράπετρας, κύριε Γουλιδάκη. Όταν έχουν άρα περάσει τόσο νερό από το παίρνουμε νερό, το 70% του νερού παίρνουν από τη Σαρακίνα, λόγω του ότι έχουν φτιάξει τα δίχτυα. Μη συγγνώμη για το νερό, είναι Καλατζάκη. Πολύ επικίνδυνο να τα κινδυνολογούμε. Γίνονται αναλύσεις 30 δεύτερα και θα βάλετε τελεία για να πάμε. Γίνονται αναλύσεις από τις υπηρεσίες σε όλα τα χωριά και στην πόλη μέσα. Έχουμε αναλύσεις και είναι στη διάθεση του οποιοδήποτε για να καταλάβει στη τέλος ο κόσμος ότι το νερό της Ιεράπετρας είναι ασφαλές. Και δεν πρέπει να κινδυνολογούμε όταν μιλάμε για μεγάλα έργα τα οποία αυτή η δημοτική αρχή είναι η πρώτη που ασχολήθηκε με το να φέρει το νερό της Σαρακίνας στην πόλη της Ιεράπετρας. Το ζήτημα του νερού στην Ιεράπετρα. Ένα τεράστιο ζήτημα. Δυστυχώς η Ιεράπετρα έχει ακριβό νερό χωρίς να έχει καλό νερό. Κανείς δεν πίνει νερό από τη βρύση, αυτό είναι γεγονός. Όλοι αγοράζουμε νερό για να πιούμε. Δεν υπάρχει αυτή η εμπιστοσύνη και δεν είναι κινδυνολογία αυτό. Εδώ είναι θέματα υγιεινής, όπως και να το κάνουμε. Είναι θέματα υγείας. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, όπως το νερό θα έπρεπε... Είναι ένα αγαθό. Δεν το φέρατε ποτέ θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, κυρία Κοτσφάκη, για να σας απαντήσουν οι διευθυντές. Ο κύριος Λουτσέτης, ο οποίος ήταν υποψήφιος με την παράταξή μας, έχει κάνει πάρα πολλές αναλύσεις, έχει κάνει πάρα πολλές αναφορές, έχει πάει σε πολλά εργαστήρια και έχει κάνει αναλύσεις τις οποίες τις έχει δημοσιεύσει. Εντάξει. Και έχει κάνει συγκεκριμένες καταγγελίες όσον αφορά και τα 150... Όσον αφορά και τα 100, ούτε κι εσείς κύριε Δήμαρχε εμπιστευτήκατε ποτέ το δημόσιο χημικό εργαστήριο του ΕΘΙΑΓΕ για να κάνετε τις αναλύσεις σας, αλλά τις κάνετε κι εσείς σε ιδιωτικά εργαστήρια. Σε ιδιωτικά πιστοποιημένα. Λοιπόν,
Και δεν ενισχύσατε το δημόσιο που ήταν στο ΤΕΙ Ιεράπετρας. Λοιπόν, και πάμε παρακάτω. Δεν ήταν για το νερό, λοιπόν, οι 150.000 μέτρα αμυαντοσωλήνων υπάρχουν ακόμα στο δίκτυο Ιεράπετρας. Συνεχώς σπάνε, ακόμα και αν έρχονται κάποιοι αναλυτές και μας λένε καθημερινά. Μα τι λέτε ότι τώρα, 150.000 μέτρα όταν λοιπόν βγαίνουν αυτή τη στιγμή κάποιοι αναλυτές, δεν ξέρω από πού ορμόμενοι, και λένε ότι ο αμύαντος δεν είναι επικίνδυνος όταν περνάει το νερό κλπ. Όταν όμως ο αμύαντος σπάει ή όταν ο αμύαντος είναι παλιός, είναι καρκινογόνος. Είναι όπως και να το κάνουμε λοιπόν. Όπως και να το κάνουμε λοιπόν. Και υπάρχουν εκατομμύρια αυτή τη στιγμή λοιπόν οι γεραπετρίτες. Αυτή τη στιγμή λοιπόν οι γεραπετρίτες. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για την ίδρυψη, είναι δασκαλάκι. Δεν μπορούμε να κινδυνολογούμε εδώ και να νομίζει ο κόσμος ότι από το νερό. Ας μας κρίνει ο κόσμος. Αν είναι δυνατόν. Ας μας κρίνει ο κόσμος, ο οποίος πληρώνει 54 λεπτά από το πρώτο κυβικό μέχρι τα 45. Τη στιγμή που μέχρι τα 45 κυβικά ο Δήμος Πάτρας έχει τρεις κλίμακες και ξεκινάει από το 0,20. Από το 14. Μπορούμε λοιπόν αυτή τη στιγμή. Δεν έχει μπει καμία αύξηση. Πληρώνουμε λοιπόν ακριβό νερό και δεν, έχουμε, και δεν έχουμε καλό νερό. Τα πάντα. Μιλάμε ότι υπάρχουν ιεράπετρα. Ελπίζω ότι ο κόσμος ακούει. Η Ιεράπετρα λοιπόν έχει καλό νερό. Η Ιεράπετρα έχει καλά νερά τα οποία είναι αναξιοποιητά, όπως είναι και τα νερά της Τριπτής. Είπε ο κύριος Δήμαρχος τα νερά της Αρακίνας, ναι, συμφωνώ απολύτως. Ναι, της Τριπτής δεν κάνει για ίδρυψη. Είναι τα νερά του ψυχρού. Αυτό γιατί το νερό δεν είναι μόνο το πόσιμο νερό, είναι και το νερό της ίδρυψης. Υπάρχουν και περιοχές ακόμα. Παραδείγμα, υπήρχαν και συγκεκριμένες επιστολές κατοίκων του πάνω χωριού, ας πούμε, για τα νερά, ότι δεν ιδρεύονται κάποιες περιοχές. Το νερό του Κεφαλοβρυσιού. Για άδρευση υπάρχουν ήταν πάρα πολλές. Για ίδρευση. Λοιπόν, υπάρχουν λοιπόν νερά τα οποία πιστεύουμε ότι είναι αναξιοποιητά. Και όπως επίσης αυτό είναι λοιπόν απαραίτητη. Και η αντικατάσταση των παλαιών δικτύων. Το νερό συνεχίζει να κόβεται, ιδιαίτερα στην κάτω μερά και σε περιοχές δυτικά του νοσοκομείου. Συνεχώς κόβεται το νερό, συνεχώς υπάρχουν προβλήματα. Ελπίζω να είναι γιατί γίνονται έργα, και, αλλά όπως και να το κάνουμε, το ζήτημα του νερού είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα. Υπάρχουν προβλήματα και θα πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε έτσι. Κύριε Φραγκούλη. Αλλά γίνονται και έργα που τα έχετε ψηφίσει στο Δημοτικό Συμβούλιο, κύριε Κωνσταντίνο. Βεβαίως και τα ψηφίζω. Οτιδήποτε είναι υπέρ του κόσμου, το ψηφίζω. Βεβαίως και το ψηφίζω. Κύριε Φραγκούλη. Λοιπόν, στην Ιεράπετρα όντως έχουμε πρόβλημα νερού. Οι βλάβες είναι συνεχείς. Είναι όραμα για το συνδυασμό μας να ανοίξουμε τη βρύση και να πίνουμε καθαρό νερό από τη βρύση. Το αμφιαλωμένα πάνε και έρχονται σε εκατομμύρια μπουκάλια. Σύμφωνα με τον ΤΟΕΒ, πολύ πρόσφατη ενημέρωση, δίνει 352.000 κυβικά νερό δωρεάν στο Δήμο, που τα διαθέτει ο Δήμος, προφανώς. Από την άλλη, η λύση είναι ολική αντικατάσταση του δικτύου. Έχουν έρθει, όπως λέει ο κ. Χαρτζάκης, πολλά εκατομμύρια στο Δήμο και πιστεύω ότι αυτή έπρεπε να είναι προτεραιότητα. Άλλωστε, στο πρόγραμμά μας, κύριε Καλατζάκη, όταν ήμασταν το 2014, το είχαμε σημαία. Η αντικατάσταση των αμυαντοσωλήνων. Ναι, γίνονται προσπάθειες, γίνονται έργα, έρχονται τα νερά της Αρακίνας. Έχουμε ένα άριστο νερό στο ψυχρό, άριστο, το οποίο πέρασε από φίλτρο, πέρασε από έλεγχο και ρωτούσε η αναλύτρια τι φίλτρο χρησιμοποιείται. Και το νερό ερχόταν ατόφιο από το άριστο νερό, από το ψυχρό. Από εκεί και πέρα. Η λύση, κατά τη γνώμη μας, είναι η ολική αντικατάσταση του δικτύου. Δηλαδή δεν μπορούμε να το συζητάμε τώρα εδώ πέρα. Με τελευταία τεχνολογία. Υλικά τα οποία θα μας επιτρέπουν να ανοίγουμε το νερό και θα γλιτώσουμε και πάρα πολλά μπουκάλια νερού τα οποία τα πετάμε, θέλουν ανακύκλωση και όλα αυτά τα σχετικά. Πάντως, όντως είναι αλήθεια ότι έχουμε συχνά πολλές βλάβες. Με την αντικατάσταση του δικτύου θα γλιτώσουμε τεράστιες εργατοώρες, προσωπικό που είναι λιγοστό, και θα είναι σε όφελος πρώτα απ' όλα των δημοτών για το καθαρό νερό, για την υγεία του κόσμου, γιατί δεν είναι μόνο το εμφιαλωμένο που πίνουμε, είναι και πώς πλενόμαστε και πώς μαγειρεύουμε και όλα τα σχετικά. Λοιπόν, να πω κάτι. Η επόμενη δημοτική αρχή, όποια θα είναι αυτή, πάνω στις μελέτες που ήδη έχουμε εμείς μελετήσει και έχουμε οριμάσει, πάνω σε αυτές τις μελέτες
θα μπορέσει, αν μπορεί βέβαια, να βρει χρηματοδοτήσεις και να ολοκληρώσει αυτό το μεγάλο έργο της σύνδρευσης. Κύριε... Δεν είναι τυχαίο, κύριε Δασκαλάκη, ότι το μεγαλύτερο έργο της σύνδρευσης γίνεται από τον ημερό μας στην Ιερά Πέτρα. Είτε αρέσει κάποιος είτε όχι. Λοιπόν, θέλω να πάμε σε ένα κομμάτι που θέλω μια πολύ σύντομη απάντηση, γιατί είναι πολύ δύσκολο να το εξαντλήσουμε. Έχουμε μια τεράστια καταστροφή που βιώνει η Θεσσαλία. Μια φοβερή κριτική στην κυβέρνηση, αλλά και μια φοβερή κριτική στον τρόπο που διαχειρίστηκε αυτή την καταστροφή η αυτοδιοίκηση. Μάλιστα, η αυτοδιοίκηση έχει βρεθεί και στο επίκεντρο μιας πολιτικής αντιπαράθεσης ανάμεσα στην κυβέρνηση και αντιπολίτευση. Ξεκινάω από εσάς, κύριε Φραγκούλη, για να έρθω στον κύριο Καρατζάκη. Σαν δημότης της Ιεράπετρας και σαν υποψήφιος δήμαρχος της Ιεράπετρας, μπορείτε να πείτε στους συμπολίτες σας ότι τέτοιες εικόνες δεν θα δουν στον τόπο σας? Πιστεύω ότι τέτοιου μεγέθους εικόνες, οι οποίες είναι πράγματι τρομακτικές, πιστεύω ότι είναι δύσκολο να δούμε. Αν μπορεί αδύνατο, γιατί όλα είναι πιθανά. Έχουμε ζήσει τη μεγάλη πλημμύρα του 1986, η οποία γκρέμισε τη γέφυρα του Αγίου Ανδρέα. Είχα μόλις περάσει ως δάσκαλος, επιστρέφοντας από το σχηνοκάψαλα όπου υπηρετούσα, και με το που έφτασα στο σπίτι, μου λένε έπεσε η γέφυρα του Αγίου Ανδρέα. Τότε δεν είχαμε κινητά. Γύρισαμε πράγματι μια φοβερή καταστροφή. Επειδή τίποτα δεν είναι απίθανο σε εποχές που ζούμε και βλέπουμε πράγματα που δεν τα πιστεύαμε, όλα μπορούν να συμβούν και χρειαζόμαστε μια πρόβλεψη αυτό. Είναι στις προτεραιότητες η ενίσχυση της πολιτικής προστασίας. Οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε είναι. Πάντα σε συνεργασία με τους αρμόδιους φορείς, όπως παράδειγμα την περιφέρεια, η οποία οπωσδήποτε έχει την αρμοδιότητα του καθαρισμού των ρεμάτων, αλλά και μέσα στην πόλη του καθαρισμού των φρεατίων. Δηλαδή πρέπει νωρίς, εμείς έχουμε κάθε Σεπτέμβρη έχουμε μια πρώτη μπόρα. Σε αυτό λοιπόν πρέπει να ξέρουμε ότι 1η Σεπτέμβρη το αργότερο πρέπει να είναι καθαρισμένα όλα τα φρεάτια. Ώστε να μπορούν τα νερά να φύγουν, χρειαζόμαστε και μεγαλύτερα. Και μεγαλύτερα, διότι πολλά είναι φραγμένα, αλλά χρειαζόμαστε έγκαιρη προετοιμασία ώστε να αποφύγουμε τέτοια φαινόμενα. Θέλω να είστε το ίδιο σύντομοι όπως τον κύριο Φραγκούλη και οι υπόλοιποι. Ολοκληρώστε, κύριε Φραγκούλη. Ναι, ακριβώς, για να απορρέουν όλα τα νερά σύμφωνα με τους αγωγούς που υπάρχουν, οι οποίοι πρέπει να είναι καθαροί και όλα αυτά. Κυρία Κοτσιφάκη, η πολιτική προστασία στον Δήμο της Ιεράπετρας είναι αυτή που σαν πολίτης εσείς την κρίνετε σημαντική, σπουδαία, δυστυχώς, παρεμβατική? Δυστυχώς. Έργα πολιτικής προστασίας δεν είναι έργα επιλέξιμα. Και με αυτόν τον τρόπο, λοιπόν, εφόσον δεν τα επιλέγουν παραπάνω, δεν κατεβαίνουν ούτε στις περιφέρειες, ούτε στους Δήμους και ούτε στο Δήμο Ιεράπετρας. Δεν υπάρχουν, δεν γίνονται έργα πολιτικής προστασίας. Και δεν σημαίνει ότι επειδή η Ιεράπετρα δεν έχει ποινιό, δεν κινδυνεύει από κάποιες πλημμύρες. Έχουμε ζήσει πλημμύρες, δεν είναι μόνο η πλημμύρα του 86. Πριν από λίγα χρόνια ακόμα. Ο Μακρύ Γυαλός, είχαμε το φαινόμενο στο Μακρύ Γυαλό. Είναι και οι σεισμοί, είναι και η φωτιά που μπορεί να προκύψει από ανθρώπινο χέρι. Θα καταλήξω και σε αυτό. Λοιπόν, μέτρα πολιτικής προστασίας που να έχουν να κάνουν με αντιπλημμυρικά έργα, να έχουν να κάνουν με αντιπυρικά έργα, να έχουν να κάνει με αντισεισμικούς ελέγχους, όπως εμείς λέμε, και εμείς αυτή είναι η πρότασή μας και γι' αυτό παλεύουμε και αγωνιζόμαστε, ότι θα πρέπει να γίνουν αντισεισμικοί έλεγχοι και επανειλημμένα, το έχουμε βάλει στο Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά το λέμε και τώρα εδώ. Για μας είναι πρώτη προτεραιότητα η πολιτική προστασία. Λοιπόν, θα πρέπει να γίνουν αντιπλημμυρικά έργα. Κινδυνεύουν οι Ιεράπετρα. Αυτή τη στιγμή, αν περάσετε από τους ποταμούς, ιδιαίτερα τα ρέματα, και έχουμε πολλά ρέματα τα οποία κατεβάζουν πολλά νερά. Οι χήμαροι που κατεβαίνουν από τη Θρυπτή ή που κατεβαίνουν από το Σελάκανο, δηλαδή στις περιοχές, τα πανωκατοχώρια, αν πάτε, τα καλάμια είναι 3 μέτρα. Mm-hmm. Δεν φαίνονται ποταμοί. Αυτά τα καλάμια, ναι, τελειώνω. Αυτά τα καλάμια δεν έχουν γίνει σε ένα χρόνο για να φτάσουν 3 μέτρα. Σημαίνει ότι αυτοί οι ποταμοί δεν έχουν καθαριστεί τουλάχιστον για 2 ή 3 χρόνια. Και οτιδήποτε άλλα έργα πολιτικής προστασίας, δυστυχώς, όπως είπα στην αρχή, δεν είναι έργα επιλέξιμα από τις κυβερνήσεις, και οι Δήμοι και ο Δήμος ο δικός μας, ο οποίος λειτουργήσε μέσα στα πλαίσια αυτά, δεν διεκδίκησε και δεν έκανε τέτοια έργα. Εμείς λοιπόν τι λέμε, και τελειώνω. Σας παρακαλώ. Και τελειώνω σε αυτό. Άμεσα θα πρέπει να γίνουν πρώτα απ' όλα αντισεισμικοί έλεγχοι σε όλα τα σχολεία και στους παιδικούς σταθμούς που δεν έγιναν, παρότι υπόθηκε ότι έγιναν. Δεν έγιναν, κύριε Δήμαρχε, και μη λέμε
Μη λέμε πράγματα τα οποία δεν έχουν γίνει. Από το ίδιο το προσωπικό, οι αντισεισμικοί έλεγχοι γίνονται από ειδικό προσωπικό. Το οποίο δεν ήρθε ποτέ στην Ιεράπετρα. Συνεργεία τέτοια στην Ιεράπετρα δεν ήρθαν ποτέ. Επιβλέπω μηχανικό λοιπόν, της υπηρεσίας αυτό, του Δήμου. Γι' αυτό και εμείς, έγιναν πρόσφατα. Κυρία Κοτσιφάκη. Λοιπόν, τέτοια έργα λοιπόν για μας είναι πρώτης προτεραιότητα. Ζήσαμε πλημμύρες και κινδύνευσε και το Μύρτος και στο Μακρυγιαλό είχαμε καταστροφές και σε περιοχές άλλες και είμαστε, δεν σημαίνει λοιπόν ότι δεν θα ζήσουμε καταστάσεις τέτοιες όπως και στην πόλη μέσα. Κύριε Γουλιδάκη. Έχοντας την ευφύλη της πολιτικής προστασίας στον ομόλα ΣΥΑ του 2014, δεν μπορώ να μην κάνω μια αναδρομή σε πολλά θανατηφόρα περιστατικά που έγιναν απαντώντας την ερώτησή σας αν η Ιεράπετρα κινδυνεύει από τέτοιου μεγέθους φαινόμενα. Με το Θεό δεν τα βάζει κανένας. Η κλιματική αλλαγή, όπως εξελίσσεται, φαίνεται ότι έχει προλάβει πολλούς από εμάς και στον τρόπο σκέψη τα τελευταία χρόνια. Υπενθυμίζω ότι στο Γεροπόταμο πνίγηκαν άνθρωποι. Υπενθυμίζω ότι στην Αγία Πελαγία πνίγηκαν άνθρωποι. Υπενθυμίζω ότι 15 Οκτώβρη, πέρυσι σαν τέτοιο καιρό, η Σιτία ήταν πάρα πολύ τυχερή όσον αφορά το ανθρώπινο δυναμικό της που δεν είχαμε πνιγεί. Τεράστια καταστροφή. Τεράστια. Τα ποτάμια, θα ξέρετε, κύριε Δασκαλάκη, και όλοι όσοι μας ακούτε, και πολύ παλιότερα. Και στην Ιερά Πέτρα, η Πελαγία, Παλαγία, η σωστό. Οποία πνίγει και από τέτοια πλημμύρα. Επιτρέψτε μου όμως, δεν θα μου δώσει τον χρόνο ο κύριος Δασκαλάκης. Έχετε δίκιο πάντως. Η άποψή μου είναι ότι δεν μπορεί πλέον κανένας να θεωρήσει ότι ακόμα και με τα έργα τα οποία είναι αναγκαία να γίνουν μπορεί να εξασφαλιστεί απέναντι σε τέτοιες καταστροφές. Τελευταία εικόνα δεν είναι μόνο αυτά που συνέβησαν στη χώρα, αλλά όσα συνέβησαν και στη Λιβύη. Από τον ίδιο ακριβώς κυκλώνα τυφώνα, όπως θέλουμε να το εξελίσσουμε αυτό το φαινόμενο του Ντάνιελ. Όπως και να έχει όμως το ζήτημα, πραγματικά είναι αναγκαία να γίνουν μικρής και μεγαλύτερης έκτασης αντιπλημμυρικά έργα. Πολλά από αυτά έχει ευθύνη η αντιπεριφέρεια ή η περιφέρεια συνολικά. Χρειάζονται πόροι. Δεν είδαμε τα προηγούμενα χρόνια να δίνεται και κεντρικά από την πολιτεία η κατάλληλη χρηματοδότηση για να γίνουν τα έργα από τις περιοχές που ήδη έχουν πληγεί τα προηγούμενα χρόνια. Μικρότερες σημασίας αντιπλημμυρικά έχουν γίνει σε όλο τον ομό Λαστίου και στην Ιερά Πέτρα, που έδωσαν μία εκτόνωση σε περιοχές όπως τα μεγάλα ξενοδοχεία έξω από την έξοδο της πόλης, που πλημμύριζε. Αυτό όμως δεν είναι αντιπλημμυρικό με την έννοια που χρειαζόμαστε. Μέσα στην πόλη, προφανώς, όχι μόνο τα φρεάτια, χρειαζόμαστε περισσότερες διεξόδους του νερού. Η είσοδος της πόλης μετατρέπεται σε ένα τεράστιο χύμαρο. Και η περιφέρεια και σε συνεργασία με τους Δήμους πρέπει να γίνουν οι κατάλληλες υπογειοποιήσεις. Η πόλη όμως σώζεται με το γεγονός ότι κατεσίαν σώζεται, μάλλον έχει περισσότερες αντοχές από άλλες περιοχές, επειδή ακριβώς έχει διεξόδους προς τη θάλασσα απευθείας. Ολοκληρώνω, πιστεύω, Ατζάτσο, ότι στην επόμενη περίοδο θα πρέπει και μέσα στον αστικό ιστό και σε πολλές περιοχές να γίνουν σημαντικά αντιπλημμυρικά έργα, όπως είναι ακόμα και γέφυρες. Διότι έχουμε πολλές ιρλανδικές διαβάσεις στο Δήμο της Ιεράπετρας που δεν έχουμε προχωρήσει στην κατασκευή γέφυρων. Άρα πνίγονται ανθρώποι όπως ο Γεροπόταμο. Κύριε Καλατζάκη, έρχομαι σε εσάς. Κοιτάξτε, τα χρήματα που δίνονται για την. Για την αντιπλημμυρική προστασία στους Δήμους είναι ελάχιστα. Εμείς σαν Δήμος όμως δεν περιμένουμε από αυτά τα χρήματα να σωθεί η Ιεράπετρα ή τα χωριά. Διεκδικούμε χρηματοδότηση από διάφορα προγράμματα όπως ο Φιλόδημος και ο Τρίτσης για να μπορούμε να κάνουμε αντιπλημμυρικά έργα. Έχουμε κάνει ένα μεγάλο αντιπλημμυρικό έργο μέσα στο κέντρο της πόλης από την Κύπρου μέχρι την παραλία. 800.000 ευρώ. Προηγουμένως ακούστηκε για το. Εκεί που πνίγηκε στα φέρμα η κυρία Πελαγία παλιά. Λοιπόν, εκεί τώρα έχουμε δημοπρατήσει άλλο ένα έργο 700.000 ευρώ για να πάρουμε τα νερά, τα όμβρια και να τα πάμε στη θάλασσα. Έργα λοιπόν αυτού του Βεληνικού στην Ιεράπετρα μέσα τα κάνουμε όχι από τα χρήματα που δίνονται για την ελάχιστα, αλλά από διεκδίκηση και μετά από μελέτες όριμες που κάνουμε ως Δημοτική Αρχή. Πέρα από αυτά όμως, υπάρχει μια καλή συνεργασία με την Αντιπεριφέρεια στον καθαρισμό των ρεμάτων που μαζί συνδράμουμε, γιατί γνωρίζοντας ότι και η Αντιπεριφέρεια έχει πρόβλημα και σε προσωπικό και σε μηχανήματα και προσπαθούμε να καθαρίσουμε περισσότερα ρέματα. Δεν είναι όλα τα ρέματα καθαρά. Η προσπάθεια όμως συνεχίζεται. Άρα λοιπόν. Θεωρώ το κράτος θα πρέπει να δώσει περισσότερα χρήματα στους Δήμους για αντιπλημμυρική προστασία και για αυτό που είπανε προηγουμένως για το Μακρύ Γυαλό, να ξέρετε όταν είχε πάθει τη μεγάλη ζημιά στο Μακρύ Γυαλό και στη Λαγκάδα, τότε ήταν άλλη κυβέρνηση, τα χρήματα που υποσχεθήκανε τότε δεν ήρθανε ποτέ ούτε στην περιφέρεια ούτε μάλιστα. Στους Δήμους. Και ακόμα η χωματουργή είναι απλήρωτη, κύριε Δασκαλάκη, για να ξέρετε τι τραβάμε, για να σώσουμε τις περιουσίες του κόσμου. Από εκεί πέρα όμως θεωρώ ότι με την περιφέρεια και με το Δήμο κάνουμε ό,τι μπορούμε για τον καθαρισμό των ρεμάτων και να προστατεύσουμε τις περιουσίες των ανθρώπων. Λοιπόν, επειδή πάμε στην τελευταία ερώτηση που δεν είναι ερώτηση, ο κάθε υποψήφιος από τους τέσσερις που διεκδικούν τον δημαρχιακό θόκο της Ιεράπετρας
έχει μόλις ένα λεπτό για να απευθυνθεί σε εσάς τους πολίτες της Ιεράπετρας γιατί να επιλέξουν τον ίδιο και τον δικό τους σχεδιασμό στις εκλογές της 8ης Οκτωβρίου. Θα ξεκινήσουμε με τον κύριο Φραγκούλη, υποψήφιο δήμαρχο της Ιεράπετρας, με τον σχεδιασμό Ιεράπετρα μαζί για τον τόπο μας. Ένα λεπτό αυστηρά, κύριε Φραγκούλη. Ευχαριστώ. Είμαι ο Μανώλης Φραγκούλης, είμαι φίλος της Ιεράπετρας, είμαι ερωτευμένος με την πόλη μου. Ζούμε για τέταρτη γενεά στην Ιεράπετρα από γύρω χωριά η πρόγονή μου. Έχω λειτουργήσει μέσα στην πόλη από πολλές θέσεις. Σε αυτές τις θέσεις κατάφερα να κάνω πάρα πολλούς φίλους, κατάφερα να ζήσω πολλά προβλήματα και κατάφερα να δω τις ανάγκες του τόπου και των δημοτών. Είμαι στην τοπική αυτοδιοίκηση από το 1998. Η παρουσία μου εκεί δικαιολογείται μόνο από το ενδιαφέρον μου για τον τόπο. Ποτέ δεν έπαψα να ασχολούμαι με αυτόν. Το ξέρει η οικογένειά μου πόσο ενδιαφέρομαι και πόσο με νοιάζουν τα προβλήματα των δημοτών και του τόπου. Ζούμε στην Ιεράπετρα, σε ένα ευλογημένο τόπο, όπου ο Θεός είναι πολύ χαμηλά. Σκοπεύομαι να φτιάξουμε τον τόπο μας φιλόξενο σε εμάς και στα παιδιά μας και στις μελλοντικές γενναίες. Ως δάσκαλος, πικραίνομαι πάρα πολύ όταν μαθητές μου, οι οποίοι διέπρεψαν στο σχολείο, διέπρεψαν στα ελληνικά πανεπιστήμια, φεύγουν για να μείνουν είτε σε άλλα μέρη της Ελλάδος, είτε ακόμα χειρότερα στο εξωτερικό. Σκοπός μας είναι να φτιάξουμε την πόλη μας φιλική προς τους ανθρώπους μας, να ανεβάσουμε το επίπεδο σε τέτοιο σημείο, ώστε να μπορούν οι νέοι άνθρωποι να παραμείνουν στον τόπο τους. Να χαιρόμαστε για τον τόπο μας, να τον απολαμβάνουμε. Μάλιστα. Έχουμε ένα πολύ όμορφο τόπο, έχουμε παραλίες, έχουμε φυσικό περιβάλλον, έχουμε πανέμορφα χωριά, έχουμε ορεινούς όγκους και πιστεύω ότι είναι ένας τόπος στον οποίο αξίζει να ζεις. Το βλέπουμε από τους πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι έρχονται συνεχώς και τον επιλέγουν ως μόνιμη κατοικία. Έχετε περάσει τον αλεπτό, κύριε Φραγκούλη, είτε ως ασχολία, είτε ως εργασία, ή ακόμα απλά και μόνο θέλουν να ζουν στον τόπο μας. Κυρία Κοτσουφάκη, υποψήφια δήμαρχος με τη Λαϊκή Συσπήρωση για την Ιεράπετρα. Απευθυνόμαστε στους Ιεραπετρίτες και ζητάμε την ψήφο τους. Έχουμε ένα ψηφοδέλτιο που περιλαμβάνει αγρότες, περιλαμβάνει εργάτες, περιλαμβάνει γιατρούς, οι οποίοι είναι αγωνιστές γιατροί και αγωνίζονται και στα συνδικάτα τους μέσα για τη δωρεάν υγεία μέσα στα νοσοκομεία που δουλεύουν. Έχουμε επιστήμονες, εκπαιδευτικούς και ανθρώπους του πολιτισμού. Παλεύουμε λοιπόν και καλούμε το λαό της Ιεράπετρας να μας ψηφίσει, γιατί την επόμενη μέρα των εκλογών θα έχει πιο δυνατή, όσο πιο δυνατή είναι η Λαϊκή Συσπήρωση, τόσο πιο δυνατή θα είναι και η φωνή του Ιεραπετρίτη μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, και για να μπορέσουμε από εκεί και πέρα να κάνουμε πράξη και για αυτά που λέμε και αυτά που πάνω απ' όλα. Αυτό που ξεκινήσαμε από την αρχή, δημόσια και δωρεάν υγεία στον τόπο μας, προστασία του περιβάλλοντος, να μην επιτρέψουμε ανεμογεννήτριες στους αρχαιολογικούς μας χώρους και στις χορτολιβαδικές περιοχές, όχι φωτοβολταϊκά στον υδροβιότοπο του φράγματος Μπραμιανών, γιατί όλα αυτά είναι επενδύσεις που θησαυρίζουν οι λίγοι, ενώ ο λαός συνεχίζει να πληρώνει πανάκριβη την ενέργεια, όχι άλλες επεμβάσεις στη φύση, οι οποίες είναι κακότεχνες και πολυδάπανες, αλλά έργα ουσίας και έργα τα οποία έχουν να κάνουν με την με τη φροντίδα των χωριών μας, με χώρους αναψυχής πρασίνου, που δεν έχει δυστυχώς η Ιεράπετρα ούτε πράσινο ούτε χώρους αναψυχής και άθλησης, ιδιαίτερα παιδιών και νέων. Ναι, τελειώνω. Ελεύθερες παραλίες. Στηρίζουμε ενεργά τους αγρότες μας, οι οποίοι έχουν ιδιαίτερα τους μικρομεσαίους, όπως και τους μικρομεσαίους επαγγελματίες, οι οποίοι με τις καθημερινές πολιτικές που εφαρμόζονται δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα. Επίσης, αναβάθμιση των υπηρεσιών πρόνοιας. Για μας αυτό είναι πολύ σημαντικό. Η κρατική χρηματοδότηση για κρατικό γυροκομείο και επίσης στέγη αμαία, καθώς επίσης μείωση, μάλιστα, των δημοτικών τελών,
για τους πολίτες και παράλληλη αύξηση στις μεγάλες Μάλιστα. επιχειρήσεις, στα ξενοδοχεία και στις τράπεζες. Υποψήφιος... Με αυτά τα αιτήματα λοιπόν, καλούμε το λαό της Ιεράπετρας μαζί να προχωρήσουμε, να αγωνιστούμε για να τα κάνουμε πράξη. Και ζητάμε την ψήφο τους. Ο υποψήφιος Δήμαρχος Ιεράπετρας, Δήμος Ιεράπετρας, προοπτική για το μέλλον, ο κύριος Γιάννης Γουλιδάκης. Πραγματικά, κοιτάζοντας όσους τουλάχιστον μας παρακολουθούν αυτή την ώρα μέσα από το δικό σας κανάλι, αλλά και μιλώντας τόσες δεκαετίες από την ενεργό δράση στους πολίτες της Ιεράπετρας μέσα από διάφορες δράσεις, θέλω να τους πω ξεκάθαρα και τίμια πράγματα. Στο Δήμο μας υπάρχουν ελλείψεις. Πρέπει να τρέξουμε όλα εκείνα τα κατάλληλα εργαλεία για να φέρουμε το Δήμο ως πέμπτο Δήμο της περιφέρειας Κρήτης στη θέση που του αντιστοιχεί σε όλους τους επιμέρους τομείς. Το σύγχρονο οικονομικό περιβάλλον παγκόσμια είναι ιδιαίτερα δύσκολο. Χρειάζονται ανθρώποι οι οποίοι έχουν τη σχετική εμπειρία, τη μεθοδολογία και τους τρόπους να διεκδικήσουν σε γρήγορους χρόνους από όλες τις πιθανές πηγές, ευρωπαϊκές, κρατικές, χρήματα για τις δράσεις που απαιτείται σε όλους τους επιμέρους τομείς. Έχουμε αυτή την εμπειρία. Είχαμε τη διάθεσή μας όλο τον χρόνο των 13 ετών μέσα από την περιφέρεια Κρήτης, από όλες τις θέσεις εμπιστοσύνης, να αποκτήσουμε τη μεθοδικότητα και το πνεύμα συνεργασίας, το οποίο θα μεταφέρουμε στο Δήμο της Ιεράπετρας για να επιλύσουμε τα επιμέρους προβλήματα και να δημιουργήσουμε συνθήκες για όλα αυτά που μπορεί να σκεφτεί κανείς για το μέλλον των παιδιών μας. Να μένουν στον τόπο τους, να αυξάνεται η εφορία όσον αφορά τον πρωτογενή τομέα που πραγματικά πρωτοπορεί εδώ και δεκαετίες στην παραγωγή άριστων προϊόντων και παράλληλα να αναπτύσσεται ο τουρισμός πολυπίκυλα σε όλα τα επίπεδα εκείνα που φαίνεται ότι τα τελευταία χρόνια η Ιεράπετρα μπήκε πολύ δυναμικά και στο Μάλιστα. κάδρο του τουριστικού προϊόντος. Κύριε Καλατζάκη. Λοιπόν, εγώ θα είμαι πολύ σύντομος. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή στην Ιεράπετρα τρέχουν μια πορεία για να είμαι δίκαιος. Τρέχουν 68 εκατομμύρια έργα τα οποία είναι σε φάση υλοποίησης και όχι στο σιρτάρι. Και έχουμε και 30 εκατομμύρια αυτή τη στιγμή προτάσεις για αξιολόγηση. Μεγάλα έργα όπως είναι το Χτεσιακό Κέντρο, όπως είναι το Αλιευτικό Καταφύγιο της Ικράς Λιλιάς, όπως είναι το Αλιευτικό του Μακρύ Γιαλού, ο Λοξός Ανατολικός Λιμενοβρασίωνας, ο Βιολογικός του Μακρύ Γιαλού, ο Βιολογικός της Ιεράπετρας, το Παραλιακό Μέτωπο, το νέο σχέδιο πόλης, η επέκταση τουριστικά της Ιεράπετρας προς τη μεριά στα Μπιγκλιά για να αναβαθμίσω το τουριστικό προϊόν της Ιεράπετρας μετά και την επέκταση του σχεδίου πόλης. Και το έργο της ίδρυψης και πολλά άλλα έργα είναι τα οποία εμείς παλεύουμε καθημερινά, όχι μόνο τώρα και πριν και τώρα και μετά και μέχρι να λήξει αυτή η δημοτική περίοδο. Θα είμαστε δίπλα στο Δημότη, θα προσπαθήσουμε με τον οποιοδήποτε τρόπο να φέρουμε καινούριες χρηματοδοτήσεις και στην επόμενη δημοτική περίοδο αυτά που έχουμε υποσχεθεί να τα παραδώσουμε στους Δημότες. Κύριε Δασκαλάκη, εγώ δεν πηγαίνω ούτε για βουλευτής, ούτε για αντιπεριφερειάρχης, ούτε για περιφερειάρχης. Εμένα η θέση μου είναι ταυτισμένη δίπλα στον απλό Δημότη της Ιεράπετρας, στον επιχειρηματία και ταυτίζομαι πάντα με τη θέληση του κόσμου, γιατί ξέρω πολύ καλά ποια έργα χρειάζεται η Ιεράπετρα. Με οράματα, με διαγράμματα και με φυλάδια δεν λύνεται το πρόβλημα της Ιεράπετρας. Χρειάζεται δουλειά και εμείς το έχουμε αποδείξει ότι είμαστε ικανοί με την εμπειρία που διαθέτουμε να κάνουμε τα έργα που χρειάζεται ο Δήμος Ιεράπετρας, όχι μόνο η πόλη, αλλά και τα χωριά. Λοιπόν, εδώ θα βάλουμε τελεία στο τηλεοπτικό debate της Ιεράπετρας. Είναι οι τέσσερις άνθρωποι που διεκδικούν τη δική σας ψήφο. Καταρχήν, πρωτού σας καληνυχτήσουμε, να σας ευχαριστήσουμε για την πραγματικά έτσι θερμή συμμετοχή σας και με μηνύματα και στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Κάποια από αυτά καταφέραμε να τα περάσουμε. Βεβαίως είναι εξαιρετικά δύσκολο να μεταφέρουμε μηνύματα που αφορούν συγκεκριμένες περιοχές, συγκεκριμένους δρόμους. Πρέπει να γίνει και μια ομαδοποίηση για να απολογηθώ λίγο και σε εσάς. Εσείς είστε αυτοί που στις 8 Οκτώβρη θα αποφασίσετε για την επόμενη μέρα της Ιεράπετρας. Η Ιεράπετρα είναι ένας υπερήφανος τόπος, όπως ολόκληρη η Κρήτη, με τη δική του ιστορία και τη δική του δυναμική, αξίζει το καλύτερο και μακάρι η επιλογή των πολιτών της Ιεράπετρας να δικαιώσει και την επόμενη μέρα για την Λασιθιώτικη πόλη, αλλά και την ευρύτερη περιοχή, γιατί όταν αναφερόμαστε στο Δήμο Ιεράπετρας, αναφερόμαστε σε μια μεγάλη περιοχή, τόσο στον αστικό ιστό, όσο και στην ενδοχώρα. Η επιλογή είναι δική σας. Καλό σας ξημέρωμα.